Τον περασμένο μήνα έγινα 77 ετών. Σε αυτή την ηλικία δεν περιμένεις αλλαγές από τον εαυτό σου ή από τους άλλους, ειδικά από τους άλλους. Ο γιος μου ο Μπρεντ ήταν ένα ψυχρό αγόρι και μεγάλωσε και έγινε ένας ακόμα πιο ψυχρός άντρας. Σταμάτησα να αναρωτιέμαι γι' αυτό πριν από χρόνια. Άνοιξα το παράθυρο του σαλονιού και άφησα να μπει ο δροσερός αέρας του πρωινού. Το μικρό μου σπίτι στο Κίνμπερν του Ουισκόνσιν βρισκόταν σε έναν ήσυχο δρόμο με μία ντουζίνα παρόμοια μικρά σπίτια. Η πόλη ήταν τόσο μικρή που όλοι γνωρίζονταν μεταξύ τους, τουλάχιστον με το όνομά τους. Η κεντρική οδός εκτεινόταν μόνο 6 τετράγωνα με το Ted's Diner, το παντοπωλείο του Jensen, ένα φαρμακείο και ένα ταχυδρομείο. Το μεγαλύτερο αξιοθέατο παρέμενε το χαρτοποιείο Northland, όπου δούλευα ως λογίστρια για 38 χρόνια. Το τηλέφωνο χτύπησε καθώς ετοίμαζα το πρωινό μου τσάι. Η θεία Τζούντιθ. Η χαρούμενη φωνή της Λεβένια ζέστανε την καρδιά μου. «Ξύπνησες ήδη». «Δεν με ξύπνησες, αγάπη μου. Ξυπνάω στις 6 εδώ και 50 χρόνια. Η συνήθεια δεν έχει συνταξιοδοτηθεί μαζί μου». «Θα έρθω το Σαββατοκύριακο», είπε. «Να σου φέρω κάτι από την πόλη». Η ανιψιά μου ζούσε στο Green Bay, 1 ώρα με το αυτοκίνητο από το Kinburn. Με επισκεπτόταν τα Σαββατοκύριακα και συχνά έμενε για τη νύχτα. Στα 28 της, η Λεβίνια ήταν το μόνο μέλος της οικογένειας που νοιαζόταν πραγματικά για μένα. Δεν το έβλεπε ως υποχρέωση. Απλά της άρεσε να είναι μαζί μου. «Πάρε τα κρουασάν από το γαλλικό φούρνο», τη ζήτησα. «Και κάτι ωραίο για σένα?» «Έγινε. Ραντεβού το Σάββατο για μεσημεριανό». Χαμογέλασα, φαντάζοντας το λαμπερό χαμόγελό της και τις φακίδες της που έμοιαζαν με αστερισμούς στα μάγουλά της. Κόρη της ανιψιάς μου Φέη, η Λεβένια κληρονόμησε τη χαρούμενη διάθεση και την καλοσύνη της από τη γιαγιά της, την αδελφή μου Πέρλ. Η Φέη πέθανε πριν από 5 χρόνια. Ο καρκίνος την πήρε πολύ νωρίς. Ήταν μόλις 45 ετών. Μετά το θάνατό της, η Λεβένια είχε αρχίσει να με επισκέπτεται πιο συχνά, σαν να ένιωθε την ανάγκη να διατηρήσει ζωντανούς τους οικογενειακούς δεσμούς. Ήπια μια γουλιά τσάι και κοίταξα τη φωτογραφία στον τοίχο. Ο Άλαν και εγώ στέκαμε μπροστά από το παραθαλάσσιο σπίτι μας την ημέρα που το αγοράσαμε. Το χέρι του στον ώμο μου, τα γκρίζα μαλλιά του να ανεμίζουν στον άνεμο, τα μάτια του να λάμπουν. Φαινόταν τόσο ευτυχισμένος. Είχαμε αγοράσει αυτό το εξοχικό 1 χρόνο πριν πεθάνει, ξοδεύοντας σχεδόν όλες τις αποταμιεύσεις μας. «Ήρθε η ώρα να κάνεις αυτό που ονειρευόσουν όλη σου τη ζωή, Τζούντι», μου είπε. Το εξοχικό βρισκόταν στην όχθη της λίμνης Μίσιγκαν, σε ένα απομονωμένο σημείο 30 λεπτά από το Κίνμπερν. Ήταν ένα απλό διόροφο ξύλινο σπίτι με βεράντα που περιβαλλόταν από 3 πλευρές και είχε δική του πρόσβαση στην παραλία. 4 δωμάτια, ένα ευρύχωρο σαλόνι με τζάκι από ποταμόπετρα που ο Άλαν έφτιαξε με τα χέρια του. Μία άνετη κουζίνα με παράθυρα με θέα στη λίμνη και 2 υπνοδωμάτια στον επάνω όροφο. Τίποτα το ιδιαίτερο για τον εξωτερικό παρατηρητή, αλλά για εμάς ήταν ένα κομμάτι του παραδείσου στη γη. Ο Άλαν κατάφερε να περάσει μόνο 1 καλοκαίρι εκεί. Η καρδιά του σταμάτησε να χτυπάει στον ύπνο του σε μια ζεστή νύχτα του Αυγούστου πριν από 20 χρόνια. Μετά την κηδεία δεν μπορούσα να επιστρέψω στην καλύβα. Κάθε γωνιά της μου θύμιζε αυτόν. Η ψάθινη καρέκλα του στη βεράντα, η συλλογή του από ξύλινα παπάκια, τα καλάμια ψαρέματος στη γωνία του σαλονιού. Χρειάστηκε αρκετός καιρός για να ξεθοριάσει ο πόνος και να αρχίσω να βλέπω αυτά τα πράγματα όχι ως υπενθυμίσεις της απώλειας, αλλά ως μέρος του Άλαν που είχε μείνει μαζί μου. Τώρα περνούσα το μεγαλύτερο μέρος του χρόνου εκεί, επιστρέφοντας στο Κίνμπερν μόνο για το χειμώνα όταν η λίμνη πάγωνε και οι δρόμοι γίνονταν αδιάβατοι. Η Λεβένια με επισκεπτόταν συχνά. Δουλεύαμε μαζί στον κήπο. Φυτεύαμε πολυετή φυτά κατά μήκος του μονοπατιού προς την παραλία. Ήριδες, χώστες, εχάνες. Τα βράδια καθόμασταν στη βεράντα, βλέπαμε το ηλιοβασίλεμα και μιλούσαμε για τα πάντα. Τελείωσα το τσάι μου και άρχισα να καθαρίζω. Κάθε πρωί ακολουθούσα την ίδια ρουτίνα.
Πρωινό, καθαριότητα, διάβασμα, μεσημεριανό, βόλτα στο μαγαζί ή στο πάρκο, δείπνο, τηλεόραση ή ένα βιβλίο. Μια απλή ζωή, αλλά μου τέριαζε. Το χτύπημα του τηλεφώνου διέκοψε τις σκέψεις μου. Το όνομα του Μπρεντ εμφανίστηκε στην οθόνη. Ο γιος μου σπάνια τηλεφωνούσε χωρίς λόγο. «Γεια σου, μαμά». Η φωνή του ακουγόταν τυπική, όπως πάντα. «Πώς είσαι?» «Καλά, Μπρεντ. Εσύ και η Τρίνιτι, τα δίδυμα. Είμαστε καλά». «Άκου, σκεφτόμαστε να έρθουμε το Σαββατοκύριακο. Έχουμε κάτι να συζητήσουμε». Η καρδιά μου βυθίστηκε. Ο Μπρεντ δεν ερχόταν ποτέ χωρίς λόγο. Ειδικά χωρίς προειδοποίηση. «Συμβαίνει κάτι». «Όχι, απλά μια συζήτηση που θα ήταν καλύτερα να γίνει από κοντά». «Θα έρθουμε το Σάββατο το απόγευμα». «Αλλά η Λεβένια». «Λεβένια». «Τι?» Η φωνή του έγινε αισθητά πιο ψυχρή. «Θα έρθει και αυτή το Σάββατο, μία παύση στην άλλη άκρη της γραμμής». «Λοιπόν, υποθέτω ότι θα σας δω όλους μαζί. Τα λέμε αργότερα, μαμά». Έκλεισε χωρίς να περιμένει απάντηση. Τυπικός Μπρεντ, πάντα βιαστικός να τελειώσει μια συζήτηση, σαν κάθε λεπτό που περνάει με τη μητέρα του να είναι πολύτιμο. Τηλεφώνησα στη Λεβένια και την προειδοποίησα για την επίσκεψη του Μπρεντ. Αμέσως ένιωσε ένταση. «Δεν έρχεται συχνά χωρίς λόγο, θεία Τζούντιθ». «Τι θέλει να συζητήσει?» «Δεν ξέρω, αγαπητή μου. Είπε ότι είναι μια συζήτηση που είναι καλύτερο να γίνει από κοντά». «Θέλεις να έρθω νωρίτερα. Θα είμαι εκεί όταν φτάσουν». «Θα ήταν υπέροχο», είπα. «Πάντα ξέρεις τι να πεις». Το υπόλοιπο της εβδομάδας πέρασε με αγωνία και προσμονή. Προσπάθησα να μαντέψω τι μπορεί να χρειαζόταν ο Μπρεντ. Ίσως ένα πρόβλημα στη δουλειά ή με την Τρίνιτι. Ήταν απίθανο να το συζητήσει μαζί μου. Η σχέση μας δεν ήταν ποτέ στενή. Ο Μπρεντ γεννήθηκε 2 χρόνια μετά το γάμο μου με τον Άλαν, το μοναδικό μας παιδί. Από την αρχή ήταν διαφορετικός. Δεν έκλαιγε όταν τα άλλα παιδιά της ηλικίας του έκλαιγαν για ώρες. Σπάνια γελούσε, παρατηρούσε τον κόσμο με μια ψύχρεμη αποστασιοποίηση. Προσπάθησα ατέλειωτα να σπάσω αυτό το τείχος, διαβάζοντάς του βιβλία, πηγαίνοντάς τον στο πάρκο, φτιάχνοντας τα αγαπημένα του μπισκότα με κομματάκια σοκολάτας. Μερικές φορές φαινόταν ότι σχεδόν τον είχα καταλάβει, αλλά μετά ξανακλίνονταν. Ο Άλαν έλεγε ότι ανησυχούσα υπερβολικά, ότι ο Μπρεντ ήταν απλά ένας σοβαρός τύπος. Πιθανότατα είχε δίκιο. Ο γιος μας μεγάλωσε έξυπνος και φιλόδοξος. Αποφοίτησε από το Λύκειο με άριστα. Πήγε στο Πανεπιστήμιο του Ουισκόνσιν στο Μάντισον για να σπουδάσει πληροφορική. Μετά την αποφοίτησή του μετακόμισε στο Μιλγουόκι, όπου εργάστηκε ως διαχειριστής συστημάτων για μια μεγάλη ασφαλιστική εταιρεία. Τηλεφωνούσε 1 φορά το μήνα και ερχόταν 2 φορές το χρόνο για την ημέρα των ευχαριστειών και τα γενέθλιά μου. Πριν από 10 χρόνια, ο Μπρεντ παντρεύτηκε την Τρίνιτι Άστον, μια κοπέλα από μια εύπορη οικογένεια στο Σικάγο. Ψηλή, λεπτή, με τέλεια χτενισμένα μαλλιά στο χρώμα των φτερών του κοράκι και μανικιούρ που δεν φαινόταν ποτέ να σπάει. Την πρώτη φορά που την συνάντησα, κοίταξε γύρω από το σπίτι μου με μια κακώς κρυμμένη απογοήτευση. Σαν να περίμενε να δει κάτι πιο εντυπωσιακό. Όταν της πρόσφερα καφέ με την σπεσιαλιτέ μου, την μιλόπιτα, είπε «Ο Τζούντιθ, κάνω δίαιτα χωρίς γλουτένι, αλλά μην ανησυχείς, έφερα το δικό μου σμούθι». Και έβγαλε ένα μεταλλικό μπουκάλι από την τσάντα της. Δεν είχαν αλλάξει πολλά από τότε. Η Τρίνιτι προσπαθούσε να είναι ευγενική, αλλά πίσω από αυτή την ευγένεια κρυβόταν η συγκαταβατικότητα. Είναι ο τύπος του ανθρώπου που θεωρεί ότι μία μικρή πόλη και μία απλή ζωή είναι κάτι για το οποίο πρέπει να ντρέπεσαι. Σαν να έπρεπε να ζητήσω συγγνώμη που δεν ζούσα σε ρετυρέ ή δεν οδηγούσα πολυτελές αυτοκίνητο. Πριν από 4 χρόνια απέκτησαν δίδυμα, την Όντρι και τον Χάντσον. Χαριτωμένα παιδιά, αν και τα γνώριζα ελάχιστα. Ο Μπρετ και η Τρίνιτι σπάνια τα έφερναν μαζί τους και όταν το έκαναν παρακολουθούσαν κάθε μου κίνηση, σαν να μπορούσα να δηλητηριάσω κατά λάθος τα εγγόνια τους με σπιτικά μπισκότα ή να τα μολύνω με την απλή ζωή. Την Παρασκευή έβγαλα το καλύτερο φόρεμά μου από την ντουλάπα. Ένα μπλε ναυτικό φόρεμα με μικρό φλόραλ μοτίβο.
Ο Άλαν λάτρευε αυτό το φόρεμα. Ταιριάζει με τα μάτια σου, συνήθιζε να λέει. Δεν το είχα φορέσει εδώ και χρόνια, αλλά μου τέριαζε ακόμα. Ίσως λίγο πιο φαρδί από πριν. Είχα χάσει μερικά κιλά τον τελευταίο χρόνο. Η ηλικία. Η Λεβένια τηλεφώνησε το βράδυ για να επιβεβαιώσει ότι θα ήταν εκεί στις 11 το πρωί, μία ώρα πριν την άφιξη του Μπρεντ. Ένιωθα ανόητη, μία σχεδόν 80χρονη γυναίκα που χρειάζεται ηθική υποστήριξη για να μιλήσει στον ίδιο της τον γιο. Αλλά η Λεβένια καταλάβαινε. Πάντα καταλάβαινε. Πήγα νωρίς για ύπνο, αλλά δεν μπορούσα να κοιμηθώ για πολλή ώρα. Το μυαλό μου γυρνούσε με σκέψεις για την επερχόμενη συζήτηση. Κάτι μου έλεγε ότι δεν θα ήταν εύκολο. Δεν έκανα λάθος. Η Λεβένια έφτασε στις 11 ακριβώς, όπως είχε υποσχεθεί. Την παρακολούθησα από το παράθυρο, καθώς παρκάριζε το παλιό μπλε Ford της στο πεζοδρόμιο. Ακόμα και από μακριά μπορούσα να δω ότι βιαζόταν, καθώς βγήκε από το αυτοκίνητο χωρίς να περιμένει να σβήσει ο κινητήρας, φτιάχνοντας τα κόκκινα μπούκλα της καθώς περπατούσε. Κρατούσε ένα κουτί από το φούρνο και ένα μπουκέτο αγριολούλουδα. «Είσαι πολύ όμορφη, θεία Τζούντιθ», είπε αγκαλιάζοντάς με στην πόρτα. «Είναι καινούριο το φόρεμα. Είναι παλιό στην πραγματικότητα. Απλά δεν το έχω φορέσει εδώ και πολύ καιρό». Η Λεβένια έβαλε το κουτί με τα κισάντ στο τραπέζι της κουζίνας και έψαξε για ένα βάζο για τα λουλούδια. Στο δεύτερο ντουλάπι είπα «Ξέρεις, δεν χρειάζεται να μου φέρνεις κάτι κάθε φορά». «Το ξέρω», χαμογέλασε, «αλλά μου αρέσει». Η ενέργειά της γέμισε το σπίτι όπως πάντα. Ενώ τακτοποιούσε τα λουλούδια, έφτιαξα τσάι και έβγαλα μερικά σπιτικά μπισκότα. «Λοιπόν, γιατί νομίζεις ότι έρχονται?» ρώτησε η Λεβένια καθισμένη στο τραπέζι. «Δεν ξέρω», αναστέναξα. «Αλλά είναι προφανώς κάτι σημαντικό. Ο Μπρεντ δεν έρχεται ποτέ έτσι απλά. Ίσως ζητήσουν να κρατήσω τα παιδιά ή να μείνουν μόνοι τους». «Δεν νομίζω. Ποτέ δεν άφησαν τα παιδιά μαζί μου, γιατί πιστεύουν ότι είμαι πολύ μεγάλη για να τα φροντίσω». «Και για τα χρήματα». Σήκωσα τους ώμους. «Έχουν αρκετά δικά τους». Σιωπήσαμε όταν ακούσαμε τον ήχο ενός αυτοκινήτου να σταματά. Τα λάστιχα έτριζαν στο χαλίκι. Ο κινητήρας σίγησε. Κοίταξα το ρολόι μου. Ήταν 2012. Ο Μπρεντ δεν αργούσε ποτέ. Μάλλον έρχεται νωρίτερα. Ήρθαν. Σηκώθηκα από την καρέκλα μου, νιώθοντας την καρδιά μου να χτυπάει πιο γρήγορα. Η Λεβένια μου έσφιξε το χέρι. «Όλα θα πάνε καλά, θεία Τζούντιθ. Είμαι μαζί σου». Άνοιξα την πόρτα πριν προλάβουν να χτυπήσουν. Ο Μπρεντ στεκόταν στο κατόφλι, ψηλός και κομψός, φορώντας ένα ανοιχτό γκρι κοστούμι που δεν φαινόταν τσαλακωμένο ακόμα και μετά από 2 ώρες οδήγησης. Πίσω του στεκόταν η Τρίνιτι με λευκό παντελόνι και μία ιβουάρ με ταξωτή μπλούζα, φορώντας μεγάλα γυαλιά ηλίου που δεν είχε βγάλει ούτε στο κατόφλι. Τα παιδιά δεν ήταν μαζί τους. «Μαμά». Ο Μπρεντ έσκυψε και μου έδωσε ένα ξηρό φιλί στο μάγουλο. Μύριζε σαν ακριβό άρωμα. «Φαίνεσαι μια χαρά». «Γεια σου, Μπρεντ. Τρίνιτι. Έκανα στην άκρη για να τους αφήσω να μπουν στο σπίτι». «Περάστε». Μπήκαν και ο Μπρεντ αμέσως πρόσεξε τη Λεβένια που στεκόταν στην πόρτα της κουζίνας. «Ω, είσαι εδώ». Ακουγόταν ενοχλημένος. Δεν είχα καταλάβει ότι θα είχαμε παρέα. «Γεια σου, ξαδέλφη». Η Λεβένια προχώρησε και τον αγκάλιασε, αν και ήταν φανερό ότι δεν ανταποκρίθηκε στην αγκαλιά. «Τρίνιτι, χαίρομαι που σε βλέπω». Η Τρίνιτι τελικά έβγαλε τα γυαλιά της και κούνησε το κεφάλι προσποιούμενη ένα χαμόγελο. «Λεβένια, έφτιαξα τσάι και καφέ», είπα προσπαθώντας να ελαφρύνω την ατμόσφαιρα. «Και υπάρχουν φρέσκα κουισάν. Ελάτε στην κουζίνα». «Στην πραγματικότητα, μαμά, πρέπει να μιλήσουμε». Ο Μπρεντ κοίταξε γύρω στο σαλόνι. «Γιατί δεν πάμε εκεί?» Κάθισαν στον καναπέ και η Λεβένια και εγώ καθίσαμε στις καρέκλες απέναντί τους. Ο Μπρεντ φαινόταν νευρικός, σαν να προετοιμαζόταν για μια επαγγελματική παρουσίαση. Η Τρίνιτι κάθισε δίπλα του με σταυρωμένα πόδια και το χέρι της πάνω στο γόνατο του συζύγου της.
Τα νύχια της ήταν βαμμένα με το ίδιο λευκό βερνίκι με το παντελόνι της. «Λοιπόν, τι ήθελες να συζητήσουμε, Μπρεντ?» ρώτησα, ισιώνοντας τις ζάρες στο φόρεμά μου. Ο Μπρεντ έβηξε. Η Τρίνιτι και εγώ είχαμε μια μακρά συζήτηση και καταλήξαμε σε μια απόφαση. Αφορά το σπίτι στη λίμνη. Ένιωσα το στομάχι μου να σφίγγεται. Ο Λέβενια ισιώθηκε στην καρέκλα του. «Τι θα γίνει με την καλύβα?» ρώτησα, προσπαθώντας να κρατήσω τη φωνή μου σταθερή. «Μαμά, είσαι 77 ετών. Ζεις μόνη σου σε ένα απομακρυσμένο μέρος. Ανησυχούμε για την ασφάλειά σου». «Είμαι μια χαρά», απάντησα. «Έχω γείτονες που περνάνε κάθε μέρα και ένα κουμπί πανικού που μου εγκατέστησε ο Λέβενια». «Δεν είναι μόνο αυτό», παρενέβη η Τρίνιτι. «Η συντήρηση 2 σπιτιών είναι οικονομική επιβάρυνση. Λογαριασμοί κοινής ωφέλειας, φόροι, επισκευές. Μπορώ να αντεπεξέλθω στα έξοδα», είπα. «Έχω αρκετές αποταμιεύσεις». Ο Μπρεντ και η Τρίνιτι κοιτάχτηκαν. Εκείνος κούνησε ελαφρά το κεφάλι, σαν να έλαβε σιωπηρή άδεια. «Μαμά, αποφασίσαμε ότι η καλύβα πρέπει να πάει στην Τρίνιτι και σε μένα». Ανοιγόκλεισα τα μάτια χωρίς να καταλαβαίνω. «Να περάσει. Εννοείς όταν εγώ...» «Όχι τώρα», διέκοψε ο Μπρεντ. «Θέλουμε να το χρησιμοποιήσουμε για οικογενειακές διακοπές. Θα είναι καλό για τα παιδιά να περάσουν χρόνο στην ύπαιθρο και εσύ δεν θα χρειάζεται να ανησυχείς για τη συντήρησή του». Κοίταξα τη Λεβένια. Το πρόσωπό της ήταν παγωμένο, αλλά στα μάτια της υπήρχε αγανάκτηση. «Μπρεντ, το σπίτι της μητέρας σου», είπε. «Δεν μπορείς απλά να το πάρεις. Είναι οικογενειακή περιουσία», είπε. «Και οι αποφάσεις που το αφορούν πρέπει να λαμβάνονται με γνώμονα όλη την οικογένεια. Έχουμε παιδιά που χρειάζονται ένα μέρος για να χαλαρώσουν και να αναπτυχθούν. Και τα συμφέροντα της Τζούντιθ». Η Λεβένια δεν υποχώρησε. Περνάει το μεγαλύτερο μέρος του χρόνου εκεί. Είναι το σπίτι της. Έχει αυτό το σπίτι. Η Τρίνιτι έβαλε το χέρι της γύρω από το σαλόνι. Γιατί μία μοναχική γριά γυναίκα να χρειάζεται 2 σπίτια. Επειδή αγόρασε το ένα μαζί με τον αγαπημένο της σύζυγο και κάθε γωνιά της τον θυμίζει. Η φωνή της Λεβένια έτρεμε. Επειδή νιώθει ευτυχισμένη εκεί. Ο Μπρεντ ισιώθηκε, με μια έκφραση στο πρόσωπό του που γνώριζα καλά. Ήταν η έκφραση που είχε ως παιδί όταν δεν έπαιρνε αυτό που ήθελε. Ένα μείγμα εκνευρισμού και ψυχρής αποφασιστικότητας. «Λεβένια, με όλο το σεβασμό, αυτό είναι οικογενειακό θέμα. Δεν είσαι καν άμεση συγγενής». «Μπρεντ», ύψωσα τη φωνή μου για πρώτη φορά μετά από χρόνια. «Μην τολμήσεις να πεις ότι η Λεβένια είναι τόσο μέλος της οικογένειας όσο εσύ». Φάνηκε έκπληκτος για μια στιγμή, αλλά γρήγορα συνήλθε. «Λυπάμαι, μαμά, αλλά το θέμα είναι ότι έχουμε πάρει μια απόφαση. Το σπίτι θα περάσει σε εμάς. Έχουμε ήδη συμβουλευτεί δικηγόρο. Τεχνικά μπορούμε να κάνουμε μια πράξη δωρεάς. Ή αν δεν συμφωνείς, υπάρχουν και άλλες νομικές οδοί. Απειλείς τη μητέρα σου με αγωγή». Η Λεβένια βγήκε μπροστά. «Απλώς αναφέρω τα γεγονότα», απάντησε ο Μπρεντ. «Ελπίζω να μην φτάσουμε μέχρι εκεί». Έκλεισα τα μάτια μου για μία στιγμή, προσπαθώντας να συγκεντρώσω τις σκέψεις μου. Εικόνες πέρασαν μπροστά μου. Ο Άλαν να τοποθετεί πέτρες για το τζάκι. Εμείς να φυτεύουμε μαζί τα πρώτα λουλούδια κατά μήκος του μονοπατιού. Βραδιές στη βεράντα με ένα βιβλίο και ένα φλιτζάνι τσάι. Η θέα της λίμνης στην αυγή, όταν το νερό ήταν ροζ. «Τζούντιθ», είπε απαλά η Λεβένια, «είσαι καλά». Άνοιξα τα μάτια μου και είδα τα πρόσωπά τους. Η Λεβένια ανησυχούσε. Ο Μπρεντ ήταν ανυπόμονος. Η Τρίνιτι αδιάφορη. «Ναι, γλυκιά μου», απάντησα. «Απλά σκεφτόμουν». Γύρισα προς τον γιο μου. «Μπρεντ, αυτή η καλύβα που αγοράσαμε ο πατέρας σου και εγώ με τις κοινές μας αποταμιεύσεις ήταν το ιδιαίτερο μας μέρος. Πέρασα το μισό χρόνο εκεί και δεν έχω καμία πρόθεση να το εγκαταλείψω». Ο Μπρεντ σύσφιξε τα χείλη του, ένα χαρακτηριστικό που κληρονόμησε από τον Άλαν και που πάντα εμφανιζόταν όταν ήταν δυσαρεστημένος. «Μαμά, δεν ήθελα να το πω αυτό, αλλά η υγεία σου χειροτερεύει. Δεν βλέπεις πια τόσο καλά.
Έχεις προβλήματα με την αρτηριακή σου πίεση. Τι θα γίνει αν αρρωστήσεις ενώ είσαι μόνη σου εκεί? Το πλησιέστερο νοσοκομείο είναι 40 λεπτά μακριά. Δεν έχω προβλήματα υγείας πέρα από αυτά που είναι φυσιολογικά για την ηλικία μου, αντέτεινα. Και όπως είπα, έχω ένα κουμπί πανικού. Οι γείτονες, η Τζίνα και ο Κλιφ Weatherby περνάνε κάθε μέρα. Η Λεβένια με επισκέπτεται τα Σαββατοκύριακα. Αυτό δεν είναι αρκετό, επέμεινε ο Μπρεντ. Η Τρίνιτι και εγώ το συζητήσαμε και αποφασίσαμε ότι η καλύτερη λύση θα ήταν να μετακομίσεις σε γυροκομείο. Υπάρχει ένα υπέροχο μέρος στο Green Bay. Τι? Η Λεβένια σηκώθηκε όρθια. Είσαι τρελός. Η Τζούντιθ είναι εντελώς ανεξάρτητη. Πέρυσι έπεσε και έσπασε τον καρπό της, είπε η Τρίνιτι. Κι αν ήταν ο μυριαίος λαιμός της ή αν είχε χτυπήσει το κεφάλι της. Γλίστρισα σε βρεγμένα φύλλα. Είπα ότι θα μπορούσε να συμβεί σε οποιονδήποτε. Και κάλεσα εγώ η ίδια το ασθενοφόρο. Η θεία Τζούντιθ δεν θα μετακομίσει σε γυροκομείο, είπε η Λεβένια. Και δεν θα σου δώσει το εξοχικό. Είναι ιδιοκτησία της και έχει κάθε δικαίωμα να το χρησιμοποιεί όπως κρίνει κατάλληλο. Ο Μπρεντ σηκώθηκε με κοκκινισμένο πρόσωπο. Δεν έχεις δικαίωμα να μας λες τι να κάνουμε στην οικογένειά μας. Φροντίζουμε τη μητέρα και παίρνουμε αποφάσεις για το καλό της. Αναρωτιέμαι πόσες φορές την επισκέφτηκες τον τελευταίο χρόνο. Αντέκρουσε η Λεβένια. 2 φορές. 3. Εγώ έρχομαι κάθε Σαββατοκύριακο. Ποιος νομίζεις ότι ξέρει καλύτερα τι χρειάζεται? Αρκετά. Σήκωσα το χέρι μου. Σταματήστε να μιλάτε για μένα σαν να μην είμαι εδώ. Είμαι ακόμα λογική και μπορώ να παίρνω τις δικές μου αποφάσεις. Στο χώρο επικράτησε σιωπή. Ο Μπρεντ ξανακάθισε αργά στον καναπέ, αλλά η στάση του παρέμεινε τεταμένη. «Μαμά», είπε πιο ήρεμα. «Θέλουμε μόνο το καλύτερο για σένα και για την οικογένεια. Σκέψου τα παιδιά. Θα ήταν τόσο ωραίο για αυτά να περνάνε τα καλοκαίρια στη λίμνη. Μπορείς να έρχεσαι να τα επισκέπτεσαι όποτε θέλεις?» Απάντησα. «Πάντα χαίρομαι να βλέπω τα εγγόνια μου». «Δεν είναι το ίδιο», παρενέβη η Τρίνιτι. «Χρειάζονται τον δικό τους χώρο όπου μπορούν να νιώθουν ελεύθερα χωρίς», δίστασε, χωρίς συνεχή επίβλεψη. Κατάλαβα τι εννοούσε. Χωρίς μια γριά να παρακολουθεί κάθε τους κίνηση. «Σου έχω ήδη πει ότι δεν είναι προς πώληση και δεν είναι προς ενοικίαση», επανέλαβα με αποφασιστικότητα. «Είναι ιδιοκτησία μου και θα την διαθέσω όπως κρίνω κατάλληλο». Ο Μπρεντ με κοίταξε για λίγα δευτερόλεπτα. Τότε κάτι άλλαξε στο πρόσωπό του. Τα χαρακτηριστικά του μαλάκωσαν, όχι από κατανόηση, αλλά από κάποια εσωτερική απόφαση. «Εντάξει, μαμά», είπε ξαφνικά ήρεμος. «Καταλαβαίνω την προσκόλλησή σου σε αυτό το μέρος, αλλά σκέψου την προσφορά μου. Μπορούμε να ξανασυζητήσουμε αργότερα». Έγνεψα, αν και δεν μπορούσα να πιστέψω την ξαφνική του ευκαμψία. Κάτι δεν πήγαινε καλά. «Θα μείνετε για μεσημεριανό?» ρώτησα. «Έφτιαξα ένα φαγητό». «Όχι, πρέπει να φύγουμε». Η Τρίνιτι είχε ήδη σηκωθεί και έφτιαχνε την μπλούζα της. «Έχουμε ακόμα πράγματα να κάνουμε στην πόλη». Έφυγαν τόσο επίσημα όσο ήρθαν, ξηρές αγκαλιές, ευγενικά χαμόγελα, υποσχέσεις να τηλεφωνήσουν σύντομα. Τους κοίταζα από την πόρτα μέχρι που το ασημένιο Λέξους τους εξαφανίστηκε στη γωνία. «Ουάου!» Η Λεβένια αναστέναξε όταν γυρίσαμε στο σπίτι. «Τι θράσος να έρχονται εδώ και να λένε ότι θα πάρουν το σπίτι σου και μετά να μιλάνε για το γυροκομείο». Απλά δεν μπορούσε να βρει τις λέξεις για να εκφράσει την οργή της. Ο Μπρεντ ήταν πάντα πιεστικός. Αναστέναξα, βυθιζόμενη στην καρέκλα μου. Αλλά δεν το περίμενα αυτό. «Θεία Τζούντιθ, δεν θα τους δώσεις το σπίτι έτσι?» Η φωνή της Λεβένια ακουγόταν ανήσυχη. «Φυσικά και όχι. Είναι το μόνο μέρος όπου νιώθω πραγματικά σαν στο σπίτι μου». Η Λεβένια κάθισε δίπλα μου και μου πήρε το χέρι. «Μην ανησυχείς, δεν μπορούν να πάρουν την περιουσία σου. Είναι παράνομο. Το ξέρω, αλλά ανησυχώ που ο Μπρεντ υποχώρησε στο τέλος της συζήτησης. Δεν είναι στο χαρακτήρα του. Συνήθως επιμένει να κάνει αυτό που θέλει μέχρι το τέλος». Η Λεβένια το σκέφτηκε. «Ναι, είναι περίεργο.
ίσως αποφάσισαν να αλλάξουν τακτική, να σε πείσουν σταδιακά. Ίσως. Έτριψα τα μάγουλά μου. Είχα πονοκέφαλο από όλα αυτά. «Θα σου φτιάξω λίγο τσάι», είπε η Λεβένια και σηκώθηκε. «Και μετά θα σκεφτούμε τι θα κάνουμε». Πήγε στην κουζίνα και εγώ έμεινα καθισμένος κοιτάζοντας τη φωτογραφία του Άλεν στο τζάκι. «Τι θα έκανες αν ήσουν στη θέση μου?» τον ρώτησα νοερά. «Πάντα τα...» Πήγαινε καλύτερα με τον Μπρεντ, βρίσκοντας τον τρόπο να προσεγγίσει το δύσκολο παιδί μας. Θυμήθηκα τον Μπρεντ ως παιδί να απαιτεί ένα καινούριο παιχνίδι που είδε στο κατάστημα. Όταν αρνήθηκα, έκανα τέτοια φασαρία που ο υπάλληλος με κοίταξε με αποδοκιμασία. Δεν μου μίλησε στο σπίτι για 2 μέρες, μέχρι που ήρθε ο Άλαν και του εξήγησε ότι δεν μπορούν να ικανοποιηθούν αμέσως όλες οι επιθυμίες. Παραδόξως, ο Μπρεντ άκουσε τον πατέρα του και μάλιστα κούνησε το κεφάλι σε ένδειξη συμφωνίας. Και την επόμενη μέρα, όταν ο Άλαν γύρισε από τη δουλειά, έφερε ακριβώς αυτό το παιχνίδι. «Του αξίζει», μου είπε κλείνοντας το μάτι. Εγώ παρέμεινα σιωπηλή εκείνη τη στιγμή, αλλά σκέφτηκα ότι ήταν λάθος να ενθαρρύνω μια τέτοια συμπεριφορά. Και τώρα, 40 χρόνια αργότερα, ο Μπρεντ συμπεριφερόταν με τον ίδιο τρόπο, απαιτώντας αυτό που ήθελε χωρίς να λαμβάνει υπόψη τα συναισθήματα των άλλων. Μόνο που τώρα δεν ήθελε ένα τρενάκι. Ήταν το σπίτι μου στη λίμνη, μια καλύβα που δεν ήταν απλώς ένα ακίνητο για μένα, αλλά ένα αποθετήριο αναμνήσεων, ένα καταφύγιο, ένα μέρος όπου ένιωθα την παρουσία του Άλαν. Το τηλέφωνο χτύπησε, βγάζοντάς με από τις σκέψεις μου. Η Λεβένια κοίταξε από την κουζίνα. «Να το σηκώσω», έγνεψα. Το σήκωσε. Άκουσε για λίγα δευτερόλεπτα και μετά μου το έδωσε. «Είναι ο Μπρεντ». Με εξέπληξε το γεγονός ότι είχαν φύγει μόλις πριν από 15 λεπτά. Σήκωσα το τηλέφωνο. «Ναι, Μπρεντ?» «Μαμά». Η φωνή του ακουγόταν αποφασιστική. Σκέφτηκα τη συζήτησή μας και αποφάσισα ότι δεν έχει νόημα να το αναβάλω. Η Τρίνιτι και εγώ θα έρθουμε εδώ το επόμενο Σάββατο για να πάρουμε τα κλειδιά της καλύβας και να μεταφέρουμε τα προσωπικά σου αντικείμενα. Μπορείς να κρατήσεις τα υπόλοιπα. Θα τα χρειαστούμε. Έμεινα άφωνη μπροστά σε αυτή την αντίσταση. «Μπρεντ, η καλύβα». «Δεν είναι πια δική σου, μαμά». Είπε ότι είναι δική μας τώρα και δεν επιτρέπεται να είσαι εκεί. Έχει ήδη αποφασιστεί. Ακουγόταν τόσο σίγουρος σαν να ανακοίνωνε κάτι που είχε ήδη αποφασιστεί. Η Λεβένια είδε την έκφραση του προσώπου μου και μου έκανε νόημα να ρωτήσω τι συμβαίνει. Πήρα μια βαθιά ανάσα, συγκεντρώνοντας τις δυνάμεις μου. «Εντάξει, Μπρεντ», είπα ήρεμα, εκπληκμένη από τη φωνή μου. «Ό,τι πεις». «Αλήθεια». Προφανώς δεν περίμενε τόσο εύκολη νίκη. «Καλά, εντάξει. Θα σε δω το επόμενο Σάββατο τότε». Έκλεισε το τηλέφωνο. Έβαλα αργά το ακουστικό και συνάντησα το μπερδεμένο βλέμμα της Λεβένια. «Συμφώνησες να παραδώσεις την καλύβα», αναφώνησε. «Μα γιατί?» Της χαμογέλασα ήρεμα και λίγο μυστηριωδώς. «Όχι, αγάπη μου. Απλώς κέρδισα λίγο χρόνο. Τώρα πρέπει να τηλεφωνήσω στον Ed Pritchard. Και υπάρχει κάτι που πρέπει να κάνεις κι εσύ». «Τι είναι αυτό?» «Εκείνο το οικόπεδο στο Maple Grove που μου έλεγες είναι ακόμα προς πώληση». Η Λεβένια ανοιγόκλεισε τα μάτια της από έκπληξη, μετά χαμογέλασε αργά, αρχίζοντας να καταλαβαίνει. «Ναι, από όσο ξέρω. Είναι ακριβώς δίπλα στη λίμνη και έχει καλό δρόμο πρόσβασης». «Αλλά γιατί?» «Τηλεφώνησε στον ιδιοκτήτη», της είπα, νιώθοντας την αποφασιστικότητα να με κατακλείζει. «Πες του ότι θέλουμε να το δούμε το συντομότερο δυνατό». Τη Δευτέρα το πρωί η Λεβένια και εγώ πήγαμε να δούμε το ακίνητο στο Maple Grove. Η μέρα ήταν καθαρή και η 20 λεπτή διαδρομή κατά μήκος της όχθης της λίμνης με γέμισε με έναν αισιοδοξία που δεν είχα νιώσει από τις μέρες μου στο εργοστάσιο όταν κατάφερνα να συντάξω με επιτυχία πολύπλοκες τριμηνιαίες εκθέσεις. Εκεί η Λεβένια στράφηκε στον χωματόδρομο που οδηγούσε στη λίμνη. «Είναι προς πώληση εδώ και 6 μήνες, αλλά υπάρχουν λίγοι ενδιαφερόμενοι λόγω της απόστασης από την πόλη».
Σταματήσαμε σε μια ξύλινη πινακίδα που έγραφε «Προς πώληση». Πίσω από αυτήν υπήρχε ένα ξέφωτο που περιβαλλόταν από πεύκα από τη μία πλευρά και μια πλαγιά προς τη λίμνη από την άλλη. Το μέρος ήταν όμορφο, ήσυχο και απομονωμένο, με θέα στο νερό, πολύ παρόμοια με αυτή που είχα από τη βεράντα της καλύβας μου. «Είναι καταπληκτικό εδώ». Βγήκα από το αυτοκίνητο στηριζόμενο στο μπαστούνι μου. «Υπάρχει αρκετός χώρος για ένα σπίτι?» «Περισσότερος από αρκετός?» Κούνησε το κεφάλι η Λεβένια. «Είναι σχεδόν 1 εκτάριο». Εκεί ήταν η Νόρμα. Ένα κόκκινο φορτηγάκι ερχόταν προς το μέρος μας. Μια παχιά γυναίκα με κοντό κούρεμα καθόταν πίσω από το τιμόνι και χαιρετούσε έντονα μέσα από το παρμπρίζ. Λεβένια. Βγήκε από το αυτοκίνητο και αγκάλιασε θερμά την ανιψιά μου. «Και εσύ πρέπει να είσαι η κυρία Χάουαρντ, Νόρμα Πέντιγκρου». Μου έτεινε το χέρι. «Χαίρομαι πολύ που σας ενδιαφέρει το ακίνητο». Περπατήσαμε γύρω από το ακίνητο με την Νόρμα να μιλάει με ενθουσιασμό για τα πλεονεκτήματα του μέρους, το καθαρό νερό της λίμνης, το έφορο έδαφος, τους καλούς γείτονες που ζούσαν μερικές εκατοντάδες μέτρα μακριά. «Και οι δρόμοι πρόσβασης?» ρώτησα, μπαίνοντας στο θέμα. «Μπορεί να περάσει από εδώ ένα μεγάλο φορτηγό ή, ας πούμε, ένα φορτηγό με πλατφόρμα που μεταφέρει ένα σπίτι». Η Νόρμα σήκωσε ένα φρύδι έκπληκτη. «Θέλετε να φέρετε ένα έτοιμο σπίτι?» «Ακριβώς». Κούνησα το κεφάλι. «Το δικό μου σπίτι από το παλιό μέρος. Λοιπόν, ο δρόμος είναι καλός». Χωματόδρομος, βαριά μηχανήματα πέρασαν όταν έβαλαν την ηλεκτροδότηση πριν από 3 χρόνια. Δεν βλέπω πρόβλημα αν τα θεμέλια είναι έτοιμα εκ των προτέρων. Συζητήσαμε τις λεπτομέρειες της συμφωνίας. Η τιμή ήταν λογική, ειδικά λαμβάνοντας υπόψη την εγκύτητα στη λίμνη. Αποφάσισα να μην παζαρέψω. Ο χρόνος ήταν πιο πολύτιμος από τα χρήματα. «Θα πάρω το οικόπεδο», είπα. «Πότε μπορώ να συντάξω τα έγγραφα?» «Σήμερα», χαμογέλασε η Νόρμα. «Πάμε στο γραφείο μου στο Maple Grove». Μέχρι το μεσημέρι το οικόπεδο ήταν επίσημα δικό μου. Ένιωσα μια περίεργη ικανοποίηση καθώς υπέγραφα τα έγγραφα με τρεμάμενο χέρι. Αυτό ήταν το πρώτο βήμα του σχεδίου μου. Πίσω στο σπίτι τηλεφώνησα στον Ed Pritchard, έναν τοπικό τεχνίτη που με είχε βοηθήσει με μικρές επισκευές στο εξοχικό τα τελευταία 10 χρόνια. Ο Ed είχε συνταξιοδοτηθεί, αλλά συνέχιζε να εργάζεται με μερική απασχόληση για να με αποτρέψει, όπως έλεγε, από το να γίνω κακόκεφη στο σπίτι. Απάντησε μετά το τρίτο κουδούνισμα, με τη βραχνή φωνή του να ακούγεται χαρούμενη, ακόμα και στις 3 το απόγευμα. «Ed, είμαι η Judith Howard. Χρειάζομαι τη βοήθεια και τη συμβουλή σου». «Φυσικά, Judith, τι συμβαίνει?» «Ξαναβρέχει η στέγη». «Όχι, είναι πιο σοβαρό από αυτό». «Έχεις ακούσει ποτέ για μια εταιρεία που μεταφέρει ολόκληρα σπίτια από το ένα μέρος στο άλλο?» Παύση. Στην άλλη άκρη της γραμμής. «Φυσικά, έχω ακούσει». Η ξαδέλφη μου η Μάρθα μετέφερε το αγρόκτημά της όταν πούλησε τη γη για να χτιστεί ένα εμπορικό κέντρο. «Γιατί αποφάσισες να μετακομίσεις?» «Μπορείς να το πεις έτσι», απάντησα. «Χρειάζομαι μια αξιόπιστη εταιρεία που να μπορεί να το χειριστεί γρήγορα και διακριτικά». Ο Έντ γέλασε. «Τι? Τζούντιθ, κρύβεσαι από κάποιον στα γεράματά σου. Ο γιος μου, αν πρέπει να ξέρεις, αποφάσισε να πάρει το σπίτι μου για τον εαυτό του». «Τι κάθαρμα», είπε ο Έντ αγανακτισμένος. «Λοιπόν, ξέρω τους κατάλληλους ανθρώπους, την Johnson & Sons, από το Green Bay. Μετακίνησαν μια εκκλησία στο Milltown πέρυσι όταν πλημμύρισε το παλιό κτίριο. Δουλεύουν γρήγορα και καθαρά. Δώσε μου το τηλέφωνό τους», ζήτησα. «Και συντάκτη, θα χρειαστώ τη βοήθειά σου για κάτι άλλο, κάτι λίγο πιο δημιουργικό». Εκείνο το βράδυ επικοινώνησα με τον Ray Johnson, τον ιδιοκτήτη μιας εταιρείας μετακόμισης σπιτιών. Μιλούσε γρήγορα και στο θέμα, κάνοντας συγκεκριμένες ερωτήσεις σχετικά με το μέγεθος της καμπίνας, τα υλικά, την ηλικία της κατασκευής. Απάντησα με σαφήνεια. Θυμόμουν όλες τις λεπτομέρειες που είχα συζητήσει κάποτε με τον Άλαν όταν αγοράσαμε το σπίτι. «Η προθεσμία είναι στενή», είπε ο Ray όταν του εξήγησα την κατάσταση. «Αλλά είναι εφικτό. Θα κοστίσει όμως περισσότερο λόγω της επίγουσας φύσης του έργου». «Τα χρήματα δεν είναι πρόβλημα», απάντησα, με την καρδιά μου να χτυπάει δυνατά από την έξαψη.
Το κύριο θέμα είναι να γίνει μέχρι το Σάββατο. Θα ξεκινήσουμε την Τετάρτη το πρωί, αποφάσισε. Αύριο θα στείλω μια ομάδα να εκτιμήσει το εύρος των εργασιών και να προετοιμάσει το σπίτι και θα πρέπει να απομακρύνετε εκ των προτέρων όλα τα πολύτιμα και εύθραυστα αντικείμενα. Τηλεφώνησα στη Λεβένια για να της πω τα νέα. Ήταν ενθουσιασμένη. Θεία Τζούντιθ, είσαι ιδιοφυΐα. Είναι τέλειο. Θα πάρω άδεια από τη δουλειά και θα βοηθήσω στη μετακόμιση. Σε ευχαριστώ, γλυκιά μου. Και θα χρειαστώ βοήθεια με το άλλο μέρος του σχεδίου. Της εξήγησα ότι ήθελα να αφήσω κάτι στη θέση της καλύβας που να ταιριάζει τεχνικά με την περιγραφή στα έγγραφα, αλλά να είναι εντελώς άχρηστο. Η Λεβένια γέλασε. Ο Μπρεντ θα θυμώσει. Αλλά πώς θα το κανονίσουμε? Ο Εντ Πρίτσαρτ γνωρίζει μερικούς ντόπιους ξυλουργούς που δέχτηκαν να βοηθήσουν. Θα αρχίσουν να χτίζουν μόλις μεταφερθεί το σπίτι. Οι επόμενες 2 μέρες πέρασαν με πυρετώδεις προετοιμασίες. Η Λεβένια έφερε κουτιά και καφάσια και αρχίσαμε να συσκευάζουμε όλα τα πράγματα που είχαν αξία για μένα. Φωτογραφίες, βιβλία, τη συλλογή ξύλινων παπιών του Άλεν, πιάτα που είχαμε αγοράσει μαζί από το κατάστημα με αντίκες, παλιά γράμματα που ήταν αποθηκευμένα στο γραφείο. Η δουλειά ήταν σωματικά κουραστική, αλλά συναισθηματικά καθαριστική. Ήταν σαν να ξαναζούσα ολόκληρη τη ζωή μου με τον Άλεν, αγγίζοντας κάθε αντικείμενο, θυμόμουν τις ιστορίες που συνδέονταν με αυτά. Την Τρίτη το βράδυ έφτασαν οι εκτιμητές από την εταιρεία του Τζόνσον. 2 εύσωμοι άντρες με φόρμες εργασίας. Περπάτησαν μέσα και έξω από το σπίτι, χτυπώντας τους τοίχους, μετρώντας τα ανοίγματα, ελέγχοντας την κατάσταση του ξύλου. «Ωραία κατασκευή», είπε ο μεγαλύτερος άντρας, του οποίου το όνομα ήταν κεντυμένο στο στήθος του. «Η μεταφορά με το Μάικ δεν θα το καταστρέψει αν το ενισχύσουμε σωστά». «Είναι έτοιμα τα θεμέλια?» ρώτησε ο άλλος, ένας νεαρός με κόκκινο γένι. «Θα αρχίσουν να το χύνουν αύριο το πρωί», απάντησε η Λεβένια. «Έχω κανονίσει με τους κατασκευαστές από το Maple Grove». «Ωραία». Ο Μάικ κούνησε το κεφάλι. «Τότε θα αρχίσουμε αύριο στις 6 ναι. Μέχρι την Τετάρτη το βράδυ θα αποσυνδέσουμε όλες τις παροχές και θα προετοιμάσουμε το σπίτι για την ανύψωση. Την Πέμπτη θα το ανυψώσουμε και θα το φορτώσουμε στην πλατφόρμα. Αν όλα πάνε καλά, το σπίτι θα βρίσκεται στη νέα του θέση μέχρι την Παρασκευή το βράδυ». Δεν κοιμήθηκα σχεδόν καθόλου εκείνη τη νύχτα, ενθουσιασμένος για το τι επρόκειτο να συμβεί. Την Τετάρτη το πρωί, πριν την αυγή, έφτασε μια ομάδα εργατών, 8 άτομα, με εργαλεία και εξοπλισμό. Άρχισαν αμέσως τη δουλειά, αποσυνδέοντας την παροχή ηλεκτρικού ρεύματος και νερού, σκάβοντας τάφρους γύρω από τα θεμέλια, ενισχύοντας τους τοίχους με χαλίβδινες δοκούς. Η Λεβένια και εγώ παρακολουθούσαμε τη διαδικασία από την ασφάλεια των ψάθινων καρεκλών που είχαν βγει στον κήπο. Υπήρχε κάτι μαγευτικό στον μεθοδικό τρόπο με τον οποίο δούλευε η ομάδα. Μέχρι το μεσημέρι το σπίτι είχε αποσυνδεθεί εντελώς από όλα τα συστήματα. Εντυπωσιακό, έτσι. Η Λεβένια μου έδωσε ένα φλιτζάνι τσάι από ένα θερμός. Δεν έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο. Ναι. Κούνησα το κεφάλι. Ο Άλαν θα το είχε λατρέψει. Πάντα τον ενδιέφεραν τέτοια τεχνικά θέματα. Ακριβώς τότε, ένα φορτηγό με την επιγραφή Pritchard & Sons σταμάτησε και ο Εντ και 3 νεαροί άνδρες βγήκαν από αυτό. «Τζούντιθ», μου έκανε νόημα ο Εντ. «Αυτοί είναι ο Τιμ, ο Τζέσι και ο Ράντι, οι καλύτεροι ξυλουργοί της περιοχής, αν και μοιάζουν με βλάκες». Οι νεαροί χαμογέλασαν, χωρίς να προσβληθούν από το αστείο. Φαίνονταν νέοι, αλλά τα χέρια τους μαρτυρούσαν χρόνια εμπειρίας στην ξυλουργική. Σκληρά, λερωμένα από ρητίνη. «Παιδιά, εξηγήστε στην κυρία Χάουαρντ τι σκοπεύετε να κάνετε», είπε ο Εντ κλείνοντας μου το μάτι. Ο Τιμ, ο ψηλότερος από τους 3, έβγαλε ένα διπλωμένο φύλλο χαρτί από την τσέπη του σακακιού του. «Έχουμε σχεδιάσει ένα σχέδιο, κυρία. Μόλις αφαιρεθεί το πραγματικό σπίτι, θα αρχίσουμε να χτίζουμε το αντικαταστάτη του. Θα μοιάζει με διόροφο σπίτι με βεράντα στο εξωτερικό, αλλά στο εσωτερικό θα έχει γυμνούς τοίχους, χωρίς μόνωση, στραβές σκάλες,
λοξές πόρτες, δάπεδα, από ακατέργαστες σανίδες με κενά από τα οποία θα φαίνεται το έδαφος και μια στέγη που σίγουρα θα στάζει με την πρώτη βροχή. Τα έγγραφα αναφέρουν ότι θα είναι ένα διόροφο ξύλινο σπίτι με βεράντα και 4 δωμάτια, πρόσθεσε ο Τζέσι, ένας γεροδεμένος άντρας με dreadlocks. Αλλά θα είναι αδύνατο να ζήσει κανείς εκεί. Τέλεια, χαμογέλασα, φανταζόμενη το πρόσωπο του Μπρεντ όταν θα δει το κτίριο. Πόσο καιρό θα σας πάρει? Αν ξεκινήσουμε την Πέμπτη το πρωί, θα έχουμε τελειώσει μέχρι την Παρασκευή το βράδυ, είπε ο Τιμ. Θα χρησιμοποιήσουμε φθηνά υλικά που έχουν περισσέψει από άλλα έργα. Η δουλειά θα είναι σκόπιμα τσαπατσούλικη. Μην το παρακάνετε, προειδοποίησε η Λεβένια. Πρέπει να ταιριάζει με την νομική περιγραφή στα έγγραφα. Μην ανησυχείτε, δεσποινής Ράντι, χαμογέλασε ο νεότερος από τους 3. Ο πατέρας μου είναι δικηγόρος. Ξέρω πώς να χειριστώ τις διατυπώσεις. Μέχρι το βράδυ της Τετάρτης το σπίτι ήταν εντελώς έτοιμο για να ανυψωθεί. Οι εργάτες είχαν κάνει επιπλέον ενίσχυση των τοίχων και των δαπέδων για να εξασφαλίσουν ότι η κατασκευή θα αντέξει την πίεση της μεταφοράς. Ο Μάικ, ο εργοδηγός, εξήγησε ότι ένα ειδικό υδραυλικό ανυψωτικό θα έφτανε το πρωί της επόμενης μέρας για να ανυψώσει το σπίτι πάνω από τα θεμέλια. Όλη την Τετάρτη και την Πέμπτη η Λεβένια και εγώ μεταφέραμε πράγματα στο νέο σπίτι. Μας βοήθησαν 2 φίλοι της με ένα φορτηγάκι και η δουλειά προχώρησε πιο γρήγορα. Μέχρι το βράδυ της Πέμπτης σχεδόν όλα τα πολύτιμα αντικείμενα είχαν μεταφερθεί. Το πρωί της Παρασκευής περπάτησα για τελευταία φορά στο άδειο σπίτι, αποχαιρετώντας κάθε δωμάτιο. Η τύχη, χωρίς φωτογραφίες και πίνακες, φαινόταν παράξενα γυμνή. Αλλά ένιωθα ότι αυτό δεν ήταν ένα αντίο για πάντα, αλλά μια νέα αρχή. Όταν βγήκα έξω, ένας τεράστιος ανελκυστήρας ήδη ανύψωνε αργά το σπίτι πάνω από το έδαφος. Η θέα ήταν εντυπωσιακή. Το μικρό μου άνετο σπίτι σαν να αιωρούνταν στον αέρα, υποστηριζόμενο από δεκάδες υδραυλικά στηρίγματα. «Έτοιμο!» φώναξε ο Μάικ όταν το σπίτι ανέβηκε περίπου 1 μέτρο πάνω από τα θεμέλια. «Τώρα ας βάλουμε την πλατφόρμα». Ένα ειδικό μακρύ ρημουλκούμενο με πολλά τροχούς γλίστρισε αργά κάτω από το ανυψωμένο σπίτι. Οι εργάτες κινούνταν αρμονικά, σαν να εκτελούσαν έναν περίπλοκο χορό. Μέχρι το μεσημέρι, το σπίτι ήταν ασφαλώς στερεωμένο στην πλατφόρμα, έτοιμο για μεταφορά. «Φεύγουμε σε 1 ώρα», είπε ο Ρέι Τζόνσον, που ήταν υπεύθυνος για την επιχείρηση. «Πρέπει να φτάσουμε εκεί πριν σκοτεινιάσει. Είναι μακρύς ο δρόμος και θα πρέπει να προχωράμε αργά». Εκείνη την ώρα η ομάδα του Ed Pritchard είχε ήδη αρχίσει να εργάζεται στα κενά θεμέλια. Έστειναν γρήγορα ένα σκελετό από ακατέργαστα κούτσουρα και σανίδες. Μέχρι το απόγευμα ο πρώτος όροφος ήταν σχεδόν έτοιμος, στραβός, λοξός, με ανώμαλα ανοίγματα για παράθυρα και πόρτες. Ένα αριστούργημα κακόγουστου, ο Ed χαμογέλασε, κοιτάζοντας το αποτέλεσμα της δουλειάς τους. «Είναι το χειρότερο που έχω φτιάξει ποτέ». «Τέλεια». Δεν μπορούσα να μην χαμογελάσω. «Συνεχίστε την καλή δουλειά». Η Λεβένια και εγώ ακολουθήσαμε την πλατφόρμα με το σπίτι, διατηρώντας μία σεβαστή απόσταση. Οι πομποί κινούνταν αργά, με ταχύτητα όχι μεγαλύτερη από 20 χιλιόμετρα την ώρα. Σε στενά τμήματα του δρόμου έπρεπε να σταματάμε για να αφήσουμε να περάσει η αντίθετη κυκλοφορία. Οι οδηγοί κοίταζαν με έκπληξη ολόκληρο το σπίτι που περνούσε. Μέχρι την Παρασκευή το βράδυ φτάσαμε στο νέο οικόπεδο στο Maple Grove. Τα θεμέλια ήταν έτοιμα, φρέσκα, με την μυρωδιά του τσιμέντου ακόμα να είναι έντονη. Χρησιμοποιώντας τον ίδιο υδραυλικό εξοπλισμό, το σπίτι απομακρύνθηκε αργά από την πλατφόρμα και τοποθετήθηκε στα νέα θεμέλια. Η διαδικασία διήρκεσε μερικές ώρες και όταν η τελευταία ακτίνα του ήλιου εξαφανίστηκε στον ορίζοντα, το σπίτι μου στεκόταν στη νέα του θέση σαν να ήταν πάντα εκεί. «Είναι εκπληκτικό», ψιθύρισε η Λεβένια, βάζοντας το χέρι της γύρω από τους ώμους μου.
«Τα κατάφερες, θεία Τζούντιθ?» «Το καταφέραμε», τη διόρθωσα, νιώθοντας ασυνήθιστα ανακουφισμένη και κουρασμένη ταυτόχρονα. Το Σάββατο το πρωί επιστρέψαμε στο παλιό σπίτι. Η ομάδα του Εντ μόλις τελείωνε τη δουλειά της. Αυτό που είχαν χτίσει με έκανε να γελάσω νευρικά. Εξωτερικά η κατασκευή έμοιαζε με σπίτι, 2 ορόφους, βεράντα, 4 δωμάτια. Αλλά εκεί τελείωνε η ομοιότητα. Οι τοίχοι ήταν καρφωμένοι μεταξύ τους με διάφορες σανίδες, με κενά από τα οποία φαινόταν ο ουρανός. Η βεράντα ταλαντευόταν ακόμα και κάτω από το ελαφρύ βάρος του Ράι, καθώς καρφώνε το τελευταίο κάγκελο. Η στέγη ήταν καλυμμένη με φθηνό υλικό που ήδη είχε αρχίσει να ξεκολλάει σε μερικά σημεία. «Θέλεις να δεις το εσωτερικό?» πρότεινε ο Τιμ, σκουπίζοντας τα χέρια του στο παντελόνι του. Ένα πραγματικό έργο τέχνης. Ανεβήκαμε προσεκτικά τη σκαρφαλωμένη βεράντα και μπήκαμε μέσα. Το δωμάτιο που υποτίθεται ότι ήταν το σαλόνι ήταν ένας γυμνός χώρος με ανώμαλο δάπεδο από τραχιά σανίδια. Αντί για παράθυρα υπήρχαν τρύπες καλυμμένες με κομμάτια πολυεθυλενίου. Η σκάλα προς τον δεύτερο όροφο φαινόταν σαν να είχε σκαλιστεί στο σκοτάδι. Τα σκαλοπάτια είχαν διαφορετικό ύψος και δεν υπήρχε κάγκελο. «Υπάρχουν 4 δωμάτια στον επάνω όροφο», ανέφερε ο Τζέσι κατεβαίνοντας τις κλονισμένες σκάλες. «Υπάρχει ένα που έχει πέσει μέσα στο πάτωμα, οπότε να προσέχετε». «Τέλεια», δεν μπορούσα να σταματήσω να χαμογελάω. «Απλά τέλεια». Ο Εντ μας οδήγησε μέσα στα δωμάτια, δείχνοντάς μας με υπερηφάνεια τα χαρακτηριστικά της κατασκευής, την έλλειψη μόνωσης, τις στραβές πόρτες, τα σημεία από όπου μπορούσες να δεις τον ουρανό μέσα από την οροφή. «Είναι ένα διόροφο ξύλινο σπίτι με βεράντα και 4 δωμάτια», συνόψισε. «Αλλά μόνο ένα πολύ επιλεκτικό ρακούν θα μπορούσε να ζήσει εδώ». Το μεσημέρι, καθώς οι εργάτες μάζευαν τα εργαλεία τους και ετοιμάζονταν να φύγουν, το ασημένιο Lexus του Brent μπήκε στην αυλή. Πήρα μια βαθιά ανάσα, προετοιμαζόμενη για μια αντιπαράθεση. «Είσαι σίγουρη ότι θέλεις να μείνεις?» ρώτησε η Λεβένια. «Μπορούμε να φύγουμε τώρα, πριν σε δουν». «Όχι», κούνησα το κεφάλι. «Θέλω να δω τα πρόσωπά τους». Το αυτοκίνητο σταμάτησε και ο Μπρεντ, η Τρίνιτι και τα δίδυμα, η Όντρεϊ και ο Χάντσον βγήκαν έξω. Τα παιδιά φαινόταν νησταγμένα μετά από το μακρύ ταξίδι. Η Τρίνιτι, άψογα ντυμένη όπως πάντα, κρατούσε ένα clipboard, πιθανώς με τα σχέδια για την ανακαίνιση της καλύβας. Ο Μπρεντ μας εντόπισε και κατευθύνθηκε με αυτοπεποίθηση προς το μέρος μας, αλλά σταμάτησε ξαφνικά όταν είδε το κτίριο πίσω μας. Τι είναι αυτό?» Ο Μπρεντ τράβλησε με το πρόσωπό του παραμορφωμένο από την ακατανόηση. «Πού είναι το σπίτι?» «Γεια σου, Μπρεντ». Χαμογέλασα με το πιο ήρεμο χαμόγελο που μπορούσα να βγάλω. «Ορίστε, όπως υποσχέθηκα, ετοίμασα το σπίτι για τη μεταφορά». «Αυτό είναι λάθος σπίτι». Υψώνοντας τη φωνή του, κοίταξε γύρω του σαν να περίμενε να βρει το πραγματικό σπίτι κρυμμένο κάπου κοντά. «Τι έκανες στο σπίτι μας?» «Στο σπίτι σας?» «Σήκωσα ένα φρύδι». «Μα είπες ότι θα έπαιρνες την καλύβα μου». «Εδώ είναι μπροστά σου». Ένα διόροφο ξύλινο σπίτι με βεράντα και 4 δωμάτια, ακριβώς όπως φαίνεται στο συμβόλαιο. Η Τρίνιτι πλησίασε, τα τακούνια της σκάβοντας στο μαλακό χώμα. «Τι είδους τσίρκο στείνεις?» «Πού είναι το πραγματικό σπίτι?» «Αυτό είναι το σπίτι», απάντησα. «Θέλεις να δεις το εσωτερικό?» Υπάρχουν 4 όμορφα δωμάτια. Ο Μπρεντ έτρεξε προς τη βεράντα χωρίς να με ακούσει. Οι σανίδες έτριζαν επικίνδυνα κάτω από το βάρος του. Άνοιξε την πόρτα και κοίταξε μέσα. Το πρόσωπό του έγινε κατακόκκινο. Αυτό δεν είναι σπίτι. Είναι αχυρώνας. Πού είναι το τζάκι? Πού είναι τα έπιπλα? Τι έκανες?» «Πούλησα την περιουσία μου», είπα ήρεμα. «Και το τζάκι δεν αναφερόταν στην πράξη ιδιοκτησίας του σπιτιού». «Μαμά», ο Μπρεντ κατέβηκε από τη βεράντα με τη φωνή του να τρέμει από οργή. «Ξέρεις πολύ καλά ότι εννοούσα το σπίτι που ήταν εδώ. Το σπίτι που αγοράσατε εσύ και ο πατέρας. Πού είναι?»
Εκείνο το σπίτι που προσποιήθηκα ότι μόλις συνειδητοποίησα. Φοβάμαι ότι δεν είναι πια εδώ. Τι εννοείς δεν υπάρχει πια? Η Τρίνιτι παρενέβη, η τέλεια μάσκα ευγένειας της άρχισε να σπάει. Πού πήγε? Το πήρα, απάντησα απλά. Είναι δικό μου και έχω κάθε δικαίωμα να το χρησιμοποιήσω όπως κρίνω κατάλληλο. Το πήρες. Ο Μπρεντ κοίταξε από μένα στη Λεβένια μπερδεμένος. Πώς παίρνεις ένα ολόκληρο σπίτι? Είναι πολύ απλό. Η Λεβένια δεν έκρυψε την ευχαρίστησή της. Υπάρχουν ειδικές εταιρείες που το κάνουν. Σηκώνουν το σπίτι από τα θεμέλια και το μεταφέρουν σε ένα νέο μέρος. Εντυπωσιακό, πρέπει να ομολογήσω. Η Τρίνιτι φαινόταν έτοιμη να λιποθυμήσει. Αυτό είναι αδύνατο. Πρέπει να είναι παράνομο. Καθόλου. Κούνησα το κεφάλι μου. Το σπίτι είναι ιδιοκτησία μου και είμαι ελεύθερη να το μετακινήσω όπου θέλω. Και υπάρχει ένα νέο σπίτι στο οικόπεδο, το οποίο τεχνικά ταιριάζει με την περιγραφή στην πράξη. Έτσι, τεχνικά, έχω εκπληρώσει το αίτημά σου, Μπρεντ. Ήθελες ένα σπίτι. Αυτό είναι. Τα δίδυμα πλησίασαν, περίεργα να δουν την παράξενη κατασκευή. «Μαμά, μπορείς να ζήσεις εδώ?» ρώτησε ο Χάντζον, τραβώντας το μανίκι της Τρίνιτι. «Όχι», φώναξε και ο μικρός έκανε πίσω. «Φυσικά όχι. Νομικά είναι μια κατοικία», επισήμανε η Λεβένια. «Είναι αλήθεια ότι η στέγη μπορεί να στάξει με την πρώτη βροχή, ότι το δάπεδο του δεύτερου ορόφου λείπει σε κάποια σημεία και ότι δεν υπάρχει ηλεκτρικό ρεύμα ούτε υδραυλικά, αλλά είναι σίγουρα ένα σπίτι». Ο Μπρεντ φαινόταν έτοιμος να εκραγεί. Το πρόσωπό του ήταν κοκκινισμένο, η φλέβα στο μέτωπό του πάλετο. «Εσύ το έκανες επίτηδες για να μας εκνευρίσεις?» «Καθόλου», απάντησα αδιάφορα. «Απλά πήρα αυτό που μου ανήκε και σας έδωσα αυτό που σας άξιζε». «Θα σας μηνύσουμε», ξέσπασε ο Μπρεντ. «Αυτό είναι απάτη». «Σας παρακαλώ», κούνησα το κεφάλι. «Συμβουλεύτηκα έναν δικηγόρο». «Είναι απολύτως νόμιμο. Το σπίτι ήταν ιδιοκτησία μου και είχα κάθε δικαίωμα να το μετακινήσω και αυτή η κατασκευή ταιριάζει με την επίσημη περιγραφή στα συμβόλαια». Η Τρίνιτι τράβηξε το μανίκι του Μπρεντ. «Πάμε να φύγουμε από εδώ». Αυτό είναι εφιάλτης. Αλλά το σπίτι. Ακόμα δεν μπορούσε να ξεπεράσει αυτό που είχε συμβεί. «Ξέχνα το σπίτι». Σφύριξε. «Βλέπεις τι έκανε». «Σε ξεγέλασε. Δεν υπάρχει τίποτα να πάρεις». Ο Μπρεντ γύρισε προς το μέρος μου με βλέμμα γεμάτο οργή και δυσπιστία. «Θα το μετανιώσεις αυτό, μαμά. Θα επικοινωνήσω αμέσως με έναν δικηγόρο». «Όπως θέλεις», απάντησα προσπαθώντας να παραμείνω ήρεμη, αν και μέσα μου έτρεμα από την ένταση. Πήγαν πίσω στο αυτοκίνητο. Η Τρίνιτι οδήγησε μακριά τα παιδιά που ακόμα κοίταζαν με περιέργεια την παράξενη κατασκευή. Ο Μπρεντ έβγαλε το κινητό του και κάλεσε φρενιδικά κάποιον, πιέζοντας το ακουστικό στο αυτί του. «Καλύτερα να φύγουμε», ψιθύρισε η Λεβένια. «Πάμε σπίτι». «Όχι», κούνησα το κεφάλι. Ήθελα να ακούσω το υπόλοιπο της συζήτησης. Οι εργάτες του ΕΝΤ τελείωσαν τη δουλειά τους και έφυγαν, χαιρετώντας μας. Μείναμε μόνο η Λεβένια και εγώ, ο Μπρεντ και η οικογένειά του και η παράξενη κατασκευή που υποτίθεται ότι ήταν σπίτι. Ο Μπρεντ μιλούσε δυνατά στο τηλέφωνο και ακούγαμε αποσπασματικά φράσεις. «Ναι, Πάτρικ, σου λέω, έκλεψε ολόκληρο το σπίτι». «Τι εννοείς, δεν είναι δυνατόν». «Ναι, το μετέφερε σαν έπιπλο. Πρέπει να υπάρχει κάποιος νόμος που το απαγορεύει». Μετά από λίγα λεπτά, η φωνή του έγινε λιγότερο σίγουρη και οι ώμοι του έπεσαν. Συνέχισε να ακούει τον συνομιλητή του, προσπαθώντας περιστασιακά να αντιτεθεί σε κάτι, αλλά προφανώς χωρίς αποτέλεσμα. «Εντάξει», είπε τελικά. «Ναι, καταλαβαίνω. Ευχαριστώ, Πάτρικ». Έκλεισε το τηλέφωνο και μας κοίταξε με μια έκφραση που ήταν ένα μείγμα θυμού και ανημποριάς. «Λοιπόν, πήρες τη νομική συμβουλή», ρώτησε η Λεβένια με ένα ελαφρύ χαμόγελο. Ο Μπρεντ δεν της έδωσε την τιμή να απαντήσει. Ανταυτού, περπάτησε προς το μέρος μου, προσπαθώντας να διατηρήσει την ψυχραιμία του. «Μαμά, ας μιλήσουμε σαν λογικοί άνθρωποι.
Καταλαβαίνω ότι είσαι αναστατωμένη, αλλά αυτή η φάρσα δεν θα λύσει τίποτα. Πες μου, πού μετέφερες το σπίτι και θα καταλήξουμε σε συμφωνία. Συμφωνία. Σήκωσα τα φρύδια μου. Πριν από μια εβδομάδα δεν ήθελες συμφωνία. Είπες απλώς ότι θα έπαιρνες το σπίτι μου και ότι μου απαγόρευες την είσοδο. Θυμάσαι. Έκανα λάθος. Δυσκολεύτηκε να βγάλει τα λόγια. Θα μπορούσαμε να συμφωνήσουμε να το μοιραστούμε ή θα μπορούσα να το αγοράσω πίσω από εσένα στην αγοραία αξία. Μπρεντ, αναστέναξα. Είπες ότι ήταν δικό σου και συμφώνησα. Εδώ είναι μπροστά σου. Απόλαυσέ το. Δεν είναι σπίτι. Ήψωσε ξανά τη φωνή του. Αυτό είναι εκφοβισμός. Νομικά είναι σπίτι. Αντεκρούσα ήρεμα. Ένα διόροφο ξύλινο σπίτι με βεράντα και 4 δωμάτια. Μπορείς να ελέγξεις τα χαρτιά. Μαμά. Ο Μπρεντ πήρε μια βαθιά ανάσα προσπαθώντας να ηρεμήσει. Προτείνω μια λογική λύση. Ας ξεχάσουμε αυτό το περιστατικό, παραδέχομαι ότι έκανα λάθος που προσπάθησα να σου πάρω το σπίτι. Αλλά πρέπει και εσύ να παραδεχτείς ότι ήσουν ανέντιμος. Άδικος. Ένιωσα την οργή που κρατούσα μέσα μου όλο αυτό το καιρό να ανεβαίνει. Δεν είναι δίκαιο να πας στη μητέρα σου και να της πεις ότι της παίρνεις το μόνο πολύτιμο πράγμα στη ζωή της. Είναι άδικο να της απαγορεύσεις να μένει στο σπίτι που αγόρασε με τον άντρα της, τον πατέρα σου. Δεν είναι δίκαιο να αντιμετωπίζεις ένα αγαπημένο σου πρόσωπο ως ενόχληση που πρέπει να ξεφορτωθείς. Αυτό είναι άδικο, Μπρεντ. Ακολούθησε μια βαριά σιωπή. Τα παιδιά σιώπησαν αισθανόμενα την ένταση. Η Τρίνιτι στεκόταν δίπλα στο αυτοκίνητο με τα χέρια σταυρωμένα στο στήθος, το πρόσωπό της αδιαπέραστο. «Δεν θα με συγχωρήσεις ποτέ γι' αυτό, έτσι?» Ο Μπρεντ τελικά είπε. «Δεν έχει να κάνει με συγχώρεση», απάντησα. «Έχει να κάνει με σεβασμό. Δεν σεβάστηκε σε μένα, τα συναισθήματά μου, τα δικαιώματά μου. Τώρα απολαμβάνεις τα ωφέλη. Μπορώ να σε μηνύσω». Προσπάθησε να ακουστεί απειλητικός, αλλά δεν ακουγόταν και τόσο σίγουρος. «Μπορείς, ναι», έγνεψα. «Αλλά ο δικηγόρος σου μόλις σου εξήγησε ότι δεν έχεις κανένα λόγο. Δεν έχω παραβιάσει τίποτα. Είναι όλα νόμιμα». Ο Μπρεντ έμεινε σιωπηλός, συνειδητοποιώντας την ήττα του. Η Τρίνιτι πλησίασε και έβαλε το χέρι της στον ώμο του. «Πάμε», είπε ήσυχα. «Δεν έχουμε τίποτα άλλο να κάνουμε εδώ?» «Όχι», έσπρωξε το χέρι της. «Δεν φεύγω μέχρι να πάρω κάποιες απαντήσεις». «Πού μετακόμισες στο σπίτι, μαμά?» «Στο οικόπεδο που μου ανήκει», απάντησα όριστα. «Πού?» επέμεινε. «Δεν σε αφορά, Μπρεντ», παρενέβη η Λεβένια. «Το σπίτι ανήκει στη Τζούντιθ και έχει κάθε δικαίωμα να το κρατήσει όπου θέλει». «Κράτα το στόμα σου κλειστό», είπε ο Μπρεντ. «Ήταν όλα δική σου ιδέα, είμαι σίγουρος. Πάντα έστρεφες τη μαμά εναντίον μου». «Μην τολμήσεις να μιλάς έτσι στη Λεβένια», είπα με παγωμένη φωνή. «Δεν έχει κάνει τίποτα άλλο από το να με υποστηρίζει όταν το χρειαζόμουν, κάτι που δεν μπορεί να υποθεί για σένα». Ο Μπρεντ φαινόταν σαν να τον είχα χαστουκίσει. Για μια στιγμή τον λυπήθηκα. Ένα μικρό αγόρι που πάντα ήθελε περισσότερα από όσα είχε, πάντα δυσαρεστημένο με όσα του δίνονταν. Αλλά αυτό το συναίσθημα πέρασε γρήγορα. «Πρέπει να επιστρέψεις στο σπίτι», είπε πεισματικά. «Είναι η οικογενειακή μας κληρονομιά». «Οικογένεια», χαμογέλασα πικρά. «Πού ήταν η ανησυχία σου για την οικογενειακή κληρονομιά όλα αυτά τα χρόνια?» «Ερχόσουν στο εξοχικό κάθε 3 χρόνια και όχι για πολύ». «Δεν θυμάσαι καν τη θέα από το παράθυρο της κουζίνας?» «Δεν ξέρεις τα λουλούδια που φύτεψα κατά μήκος του μονοπατιού?» «Αυτή δεν είναι η κληρονομιά σου, Μπρεντ. Αυτό είναι το σπίτι μου, η ζωή μου, οι αναμνήσεις μου και δεν θα σου τα δώσω». «Έχει δίκιο», είπε ξαφνικά η Τρίνιτι κοιτάζοντας τον άντρα της. «Ας φύγουμε». «Με ποιανού το μέρος είσαι?» Ο Μπρεντ γύρισε προς το μέρος της με το πρόσωπό του παραμορφωμένο από το θυμό. «Με το δικό σου», είπε εκείνη με αμετάβλητο τόνο. «Αλλά έχασες αυτή τη μάχη. Παραδέξου το και πάμε να φύγουμε». Η Όντρεϊ, η μικρότερη από τις δίδυμες, πλησίασε τον πατέρα της και τράβηξε το μανίκι του. «Μπαμπά, θέλω να πάω σπίτι. Είναι τρομακτικά εδώ».
Ο Μπρεντ κοίταξε την κόρη του μετά το αξιολύπητο κτίριο που υποτίθεται ότι ήταν το σπίτι τους και τέλος εμένα. Το βλέμμα της ήταν στα μάτια του. «Αυτό δεν έχει τελειώσει», είπε, αλλά χωρίς τον ίδιο ενθουσιασμό. «Θα βρω έναν τρόπο να πάρω πίσω το σπίτι». «Καλή τύχη», είπα ήρεμα. «Τώρα, αν δεν σε πειράζει, θα πάμε». Είχαμε μια κουραστική μέρα. Η Λεβένια και εγώ κατευθυνθήκαμε προς το αυτοκίνητό της. Ένιωθα το βλέμμα του Μπρεντ πάνω μου, αλλά δεν γύρισα. Κάτι μέσα μου έλεγε ότι δεν θα ξαναδώ τον γιο μου. Και με έναν παράξενο τρόπο η σκέψη αυτή δεν με πόνεσε, αλλά μου έδωσε ανακούφιση. Μόλις μπαίναμε στο αυτοκίνητο, ο Χάντσον έτρεξε προς το μέρος μας. Η γιαγιά μου έδωσε ένα μικρό βότσαλο που είχε βρει στο μονοπάτι. «Είναι για σένα. Είναι όμορφο». Πήρα το βότσαλο, μια απλή, λία, γυμνή πέτρα με μια φλέβα χαλαζία. «Σε ευχαριστώ, γλυκέ μου», του χαμογέλασα. «Είναι πραγματικά όμορφο». «Χάντσον», φώναξε η Τρίνιτι. «Έλα εδώ τώρα». Ο μικρός μου έριξε μια τελευταία ματιά και έτρεξε στη μητέρα του. Κράτησα το βότσαλο στην παλάμη μου, το πρώτο και πιθανώς το τελευταίο δώρο από τον εγγονό μου. Φύγαμε με το αυτοκίνητο, αφήνοντας τον Μπρεντ και την οικογένειά του στο κτήμα με το γελίο κτίσμα. Στο καθρέφτη τους είδα να στέκονται όλοι μαζί, μπερδεμένοι, θυμωμένοι, χωρίς να ξέρουν τι να κάνουν. «Είσαι καλά?» ρώτησε η Λεβένια, καθώς βγαίναμε στον κεντρικό δρόμο. «Ναι», απάντησα, εκπληκμένη από το πόσο αληθινό ήταν αυτό. «Νιώθω ελεύθερη. Στο σπίτι, στο καινούριο σπίτι, στο καινούριο μέρος, είχαμε πολλή δουλειά να κάνουμε. Να ξεπακετάρουμε, να τακτοποιήσουμε τα έπιπλα, να συνδέσουμε τις παροχές, αλλά όλα αυτά δεν μου φαινόταν βαριά δουλειά, αλλά η αρχή μιας καινούριας περιπέτειας. Το βράδυ χτύπησε το τηλέφωνο. Δεν ήθελα να το σηκώσω, φοβούμενη ότι ήταν ο Μπρεντ με περισσότερες απειλές, αλλά η Λεβένια κοίταξε την οθόνη και είπε «Είναι ο Εντ Πρίτσαρντ». Σήκωσα το τηλέφωνο. «Τζούντιθ». Η φωνή του Εντ ακουγόταν ενθουσιασμένη. «Δεν θα πιστέψεις τι συνέβη από τότε που έφυγες». «Τι είναι, Εντ?» Ο γιος σου κάλεσε τον δικηγόρο του κατευθείαν στο τμήμα. Εγώ επέστρεφα για να πάρω ένα όργανο που είχα ξεχάσει και είδα όλη τη σκηνή. Ο δικηγόρος, ένας εύσωμος άντρας με ακριβό κοστούμι, κοίταξε γύρω από την καμπίνα και είχε μία μακρά συζήτηση με τον γιο σου. Κρίνοντας από την έκφραση στα πρόσωπά τους, δεν ήταν μία ευχάριστη συζήτηση. «Και μετά τι συνέβη?» ρώτησα, αν και ήδη ήξερα. Μετά έφυγαν και οι 4 και ο δικηγόρος έμεινε στο τμήμα και μιλούσε στο τηλέφωνο. Περίμενα μέχρι να τελειώσει και τον ρώτησα τι θα γινόταν με το σπίτι. Ξέρεις τι μου απάντησε? «Τίποτα. Από νομική άποψη είναι ένα σπίτι που ταιριάζει με την περιγραφή στα συμβόλαια. Ο πελάτης μου δεν έχει λόγο να προσφύγει στη δικαιοσύνη, παρόλο που δεν του αρέσει». Δεν μπόρεσα να συγκρατήσω ένα χαμόγελο. «Ευχαριστώ, Εντ. Αυτά είναι καλά νέα». «Παρακαλώ, Τζούντιθ. Χαίρομαι που μπόρεσα να βοηθήσω και πρέπει να πω ότι ήταν η πιο ασυνήθιστη δουλειά της καριέρας μου. Τα παιδιά ακόμα γελάνε όταν θυμούνται ότι έχτιζαν σκόπιμα στραβά τείχους. Αφού μίλησα με τον Εντ, βγήκα στη νέα βεράντα. Ο ήλιος έδιε πάνω από τη λίμνη, χρωματίζοντας το νερό ροζ και χρυσό, όπως και στο παλιό σπίτι. Κάθισα στην ψάθινη καρέκλα του Άλαν, που τώρα βρισκόταν εκεί και για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό ένιωσα απόλυτη ηρεμία. Η Λεβένια βγήκε με 2 φλιτζάνια τσάι και κάθισε δίπλα μου. «Τι σκέφτεσαι?» με ρώτησε. «Σκέφτομαι ότι μερικές φορές πρέπει να χάσεις κάτι για να συνειδητοποιήσεις την πραγματική του αξία», απάντησα. «Και ότι ένα σπίτι δεν είναι η τύχη και η στέγη, αλλά οι άνθρωποι που το γεμίζουν». «Και οι αναμνήσεις», πρόσθεσε η Λεβένια. «Είναι πάντα μαζί σου, όπου κι αν βρίσκεσαι». Καθίσαμε σιωπηλοί, παρακολουθώντας τις τελευταίες ακτίνες του ήλιου να χάνουν τον ορίζοντα. Μπροστά μου άνοιγε ένα νέο κεφάλαιο της ζωής μου και ήμουν έτοιμος να το ξεκινήσω. Είχε περάσει 1 εβδομάδα από την αντιπαράθεση με τον Μπρεντ.
Στο διάστημα αυτό, η Λεβένια και εγώ είχαμε εγκατασταθεί στο καινούριο μας σπίτι. Το σπίτι χρειαζόταν μερικές μικροαλλαγές μετά τη μετακόμιση. Έπρεπε να επανασυνδεθεί το ηλεκτρικό ρεύμα, έπρεπε να ελεγχθεί η υδραυλική εγκατάσταση. Μερικές σανίδες του δαπέδου που είχαν χαλαρώσει κατά τη μεταφορά έπρεπε να ενισχυθούν. Αλλά συνολικά είχε αντέξει το ταξίδι εξαιρετικά καλά, σαν να ήθελε να απομακρυνθεί από τον Μπρεντ και την οικογένειά του. Έβαλα τα πράγματα στη θέση τους και σύντομα τα δωμάτια απέκτησαν μία ζεστή οικία όψη. Η συλλογή ξύλινων παπιών του Άλαν επέστρεψε στο τζάκι. Παλιές φωτογραφίες κοσμούσαν ξανά τους τοίχους και τα βιβλία πήραν τη θέση τους στα ράφια. Το μόνο που είχε αλλάξει ήταν η θέα από το παράθυρο. Αντί για το γνωστό τοπίο με το μεγάλο πεύκο στην ακτή, τώρα υπήρχε θέα προς την απαλή πλαγιά που κατέβαινε προς το νερό και το μικρό λιμάνι που η Λεβένια είχε αρχίσει να χτίζει με τα ίδια της τα χέρια. «Τζούντιθ, είδες τα γάντια εργασίας μου», φώναξε από κάτω, ενώ εγώ δίπλωνα τα ρούχα στην ντουλάπα της κρεβατοκάμαρας. «Στο σιρτάρι της κουζίνας, δίπλα στα γάντια φούρνου», απάντησα. Παραδόξως, δεν ένιωσα θλίψη για την αλλαγή του χώρου, αντίθετα ένιωθα ανεξήγητα γεμάτη ενέργεια και ενθουσιασμό όπως δεν είχα νιώσει εδώ και χρόνια. Ήταν σαν με τη μετακόμιση να είχα βγάλει ένα βαρύ φορτίο από τους ώμους μου που δεν ήξερα καν ότι υπήρχε. «Το βρήκα», φώναξε η Λεβένια. «Θα δουλέψω λίγο ακόμα στην αποβάθρα όσο έχει ακόμα φως». «Μην κουράζεσαι», απάντησα χαμογελώντας με τον ενθουσιασμό της. Η Λεβένια πήρε 2 εβδομάδες άδεια από τη δουλειά για να με βοηθήσει να τακτοποιηθώ. Ξυπνούσε τα ξημερώματα και δούλευε μέχρι το σούρουπο, καρφώνοντας νέες σανίδες στη βεράντα, σταθεροποιώντας το έδαφος γύρω από τα θεμέλια και χτίζοντας μία αποβάθρα στην άκρη του νερού. Προσπάθησα να βοηθήσω όσο μπορούσα, αλλά τις περισσότερες φορές η μεγαλύτερη βοήθεια που μπορούσα να προσφέρω ήταν να κάθομαι σε μία ψάθινη καρέκλα με ένα φλιτζάνι τσάι και να δίνω συμβουλές. «Δεν ξεκουράζεσαι αρκετά», της είπα το βράδυ, όταν η Λεβένια επέστρεψε από την ακτή, κουρασμένη αλλά ικανοποιημένη. «Μου αρέσει η σωματική εργασία». Έπεσε στο καναπέ δίπλα μου. Στο γραφείο κάθομαι όλη μέρα μπροστά στον υπολογιστή. Αλλά εδώ νιώθω ότι κάνω κάτι πραγματικό. Καταλαβαίνεις. Καταλαβαίνω. Όλη μου τη ζωή δούλευα με αριθμούς με αφηρημένες έννοιες. Ίσως γι' αυτό ο Άλαν αγαπούσε τόσο πολύ να δουλεύει με τα χέρια του, να χτίζει, να επισκευάζει, να δημιουργεί. Υπήρχε μία απτή διάσταση σε αυτό που έλειπε από τον κόσμο των λογιστικών βιβλίων και των οικονομικών καταστάσεων. «Ξέρεις, νομίζω ότι θα μείνω εδώ για πάντα», είπε ξαφνικά η Λεβένια, κοιτάζοντας τη φωτιά που τσιτσιρίζε στο τζάκι. «Η καλύβα μου στο Green Bay είναι πολύ μικρή και μακριά από τη λίμνη, αλλά εδώ είναι ωραία». «Και η δουλειά σου?» ρώτησα. «Είναι μακρύ το ταξίδι. Έχω ήδη μιλήσει με τον προϊστάμενό μου για να δουλεύω εξ αποστάσεως 3 ημέρες την εβδομάδα», είπε χαμογελώντας. «Δεν τον πειράζει να έρχομαι στο γραφείο τις Τρίτες και τις Πέμπτες και για μένα είναι ακόμα πιο βολικό. Λιγότερες περισπασμοί, περισσότερη δουλειά». Δεν ήξερα τι να πω. Από τη μία δεν ήθελα να γίνω βάρος για τη Λεβένια επιβάλλοντας της την κοινωνία μου. Από την άλλη, η σκέψη ότι θα συνεχίζαμε να ζούμε μαζί με γέμιζε χαρά. «Λεβένια, αγάπη μου, δεν πρέπει να νιώθεις υποχρεωμένη». «Υποχρεωμένη», γέλασε. «Θεία Τζούντιθ, δεν καταλαβαίνεις. Ονειρεύομαι να ζήσω δίπλα στη λίμνη, σε αυτό το όμορφο σπίτι, μαζί σου. Τι θα μπορούσε να είναι καλύτερο?» «Αλλά είσαι μια νεαρή γυναίκα. Χρειάζεσαι τη δική σου ζωή, τη δική σου ελευθερία». «Θα έχω τη δική μου ζωή και ελευθερία. Απλά θέλω να τη μοιραστώ μαζί σου». Μου πήρε το χέρι. «Αν δεν σε πειράζει, φυσικά». «Σε πειράζει». Ένιωσα τα δάκρυα να γεμίζουν τα μάτια μου. «Γλυκιά μου, θα ήμουν ευτυχισμένη». Αποφασίστηκε. Η Λεβένια πούλησε το εξοχικό της στο Green Bay και τελικά μετακόμισε στη λίμνη μας. Πήρε το δεύτερο υπνοδωμάτιο στον επάνω όροφο, αυτό
που ήταν παλιά το υπνοδωμάτιο των επισκεπτών και γρήγορα το μετέτρεψε σε ένα άνετο φωλιά με ένα γραφείο δίπλα στο παράθυρο με θέα στο νερό. Οι μέρες έγιναν εβδομάδες και οι εβδομάδες μήνες. Η ζωή μας απέκτησε ένα νέο ευχάριστο ρυθμό. Τα πρωινά τρώγαμε πρωινό μαζί στη βεράντα, αν το επέτρεπε ο καιρός. Στη συνέχεια η Λεβένια δούλευε στον υπολογιστή ή με εργαλεία στην αυλή, ανάλογα με την ημέρα της εβδομάδας και τη διάθεσή της. Εγώ διάβαζα, μαγείρευα το δείπνο και μερικές φορές δούλευα στον κήπο που είχαμε αρχίσει να φυτεύουμε γύρω από το σπίτι. Τα βράδια συχνά καθόμασταν δίπλα στο τζάκι και μιλούσαμε για τα πάντα. Η Λεβένια μου έλεγε για τη δουλειά της, για τα έργα στα οποία δούλευε, για τους πελάτες με τους οποίους είχε δυσκολίες στις διαπραγματεύσεις. Εγώ μοιραζόμουν αναμνήσεις από το παρελθόν, από τον Άλεν, από την παιδική μου ηλικία, από τα χρονιά μου στο εργοστάσιο. Μερικές φορές απλά καθόμασταν σιωπηλοί, απολαμβάνοντας την ηρεμία και τη ζεστασιά του σπιτιού. Δεν είχα νέα από τον Μπρεντ. Δεν τηλεφώνησε, δεν έγραψε, δεν προσπάθησε να επικοινωνήσει μαζί μου. Το περίμενα αυτό, αλλά ακόμα κάπου βαθιά μέσα μου ήλπιζα ότι θα ξανασκεφτόταν τη συμπεριφορά του. Θα έβρισκε τη δύναμη να παραδεχτεί το λάθος του. Αλλά καθώς περνούσαν οι μέρες, το τηλέφωνο παρέμενε σιωπηλό. «Σου λείπει», με ρώτησε μια μέρα η Λεβένια, παρατηρώντας ότι κοιτούσα σκεπτικά μια παλιά φωτογραφία του Μπρεντ ως παιδί καθισμένο στα γόνατα του Άλεν. «Δεν ξέρω», απάντησα ειλικρινά. «Μου λείπει ο γιος που δεν είχα ποτέ, για αυτό που θα μπορούσε να είχε γίνει αν είχε κάνει διαφορετικές επιλογές». Η Λεβένια έβαλε το χέρι της γύρω από τους ώμους μου. «Ίσως ακόμα αλλάξει. Ίσως». Κούνησα το κεφάλι, αν και δεν το πίστευα. Αλλά δεν θα περίμενα άλλο, βάζοντας τη ζωή μου σε δεύτερη μοίρα. Στις αρχές Νοεμβρίου έφτασε το πρώτο γράμμα από το Trinity, όχι από τον Μπρεντ, αλλά από τη γυναίκα του. Ο φάκελος με την τακτοποιημένη γραφή στο μπροστινό μέρος βρισκόταν στο γραμματοκιβώτιό μας στο Maple Grove. Το κοίταξα για πολλή ώρα, διστάζοντας να το ανοίξω. «Θέλεις να το διαβάσω πρώτα εγώ?» πρότεινε η Λεβένια. Κούνησα το κεφάλι και άνοιξα το φάκελο. Μέσα υπήρχε ένα σύντομο γράμμα σε ακριβό χαρτί με ανάγλυφη εκτύπωση. «Τζούντιθ, ελπίζω αυτό το γράμμα να σε βρει σε καλή υγεία. Σου γράφω για να σε ενημερώσω ότι ο Μπρεντ και εγώ αποφασίσαμε να μην ασχοληθούμε με το σπίτι που άφησες πίσω σου. Πουλήσαμε το οικόπεδο σε έναν κατασκευαστή που σκοπεύει να κατεδαφίσει το κτίριο και να χτίσει εκεί μια κοινότητα εξοχικών σπιτιών. Θεωρώ επίσης απαραίτητο να σας ενημερώσω ότι η οικογένειά μας μετακομίζει στην Καλιφόρνια. Ο Μπρεντ δέχτηκε μία θέση στην έδρα της εταιρείας και αποφασίσαμε να ξεκινήσουμε μία νέα ζωή μακριά από το παρελθόν. Επισυνάπτω τα σχέδια των παιδιών. Μου ζήτησαν να τα δώσω στη γιαγιά δίπλα στη λίμνη. Με τις καλύτερες ευχές, Trinity Howard. Συνημμένα στο γράμμα υπήρχαν 2 παιδικά σχέδια. Το ένα, υπογεγραμμένο με καλλιγραφικό γραφικό χαρακτήρα από τον Χάντσον, έδειχνε ένα σπίτι δίπλα στο νερό πολύ παρόμοιο με το δικό μας, μόνο που ήταν μπλε. Το άλλο, από την Όντρεϊ, έδειχνε μια ηλικιωμένη γυναίκα με φόρεμα που κρατούσε κάτι που έμοιαζε με μπισκότο. Πάνω από το σχέδιο ήταν γραμμένο: «Αγαπώ τη γιαγιά». Δεν ήξερα αν έπρεπε να κλάψω ή να γελάσω. Από τη μία, ο Μπρεντ είχε πραγματικά κόψει κάθε δεσμό χωρίς καν να γράψει μία γραμμή προσωπικά. Από την άλλη, τα παιδιά με θυμήθηκαν, με σκέφτηκαν. Ήταν μία μικρή παρηγοριά. «Λοιπόν, τώρα ξέρουμε ότι το καινούριο σπίτι του Μπρεντ δεν κράτησε πολύ», είπε η Λεβένια διαβάζοντας την επιστολή. «Δεν προσπάθησαν καν να το φτιάξουν». «Δεν είναι περίεργο», χαμογέλασα. Ο Τιμ και τα αγόρια είχαν κάνει ό,τι μπορούσαν. Θα ήταν πιο εύκολο να τον γκρεμίσουν και να το ξαναχτίσουν παρά να φτιάξουν τη δουλειά τους. Έβαλα τα σχέδια των παιδιών στο ψυγείο με μαγνήτες, τα άφησα εκεί για να μου θυμίζουν τα εγγόνια μου, τα οποία πιθανότατα δεν θα ξαναδώ ποτέ.
Εκείνη τη χρονιά ο χειμώνας ήταν χιονισμένος. Η λίμνη πάγωσε νωρίτερα από το συνηθισμένο και τα Σαββατοκύριακα ο πάγος ήταν γεμάτος ψαράδες που έσκαβαν τρύπες για ψάρεμα στον πάγο. Η Λεβένια και εγώ σπάνια πηγαίναμε στην πόλη, προτιμώντας τις ήσυχες βραδιές δίπλα στο τζάκι από τους πολυσύχναστους δρόμους του Maple Grove ή του Green Bay. Ένα τέτοιο βράδυ, όταν έξω από το παράθυρο μένονταν χιονοθύελα και εμείς ζεσταίναμε τα χέρια μας δίπλα στο τζάκι με φλιτζάνια ζεστή σοκολάτα, η Λεβένια ρώτησε ξαφνικά: «Θεία Τζούντιθ, μετανιώνεις για κάτι στη ζωή σου?» Αναρωτήθηκα κοιτάζοντας τις φλόγες που χορεύαν. Πολλά πράγματα υποθέτω. Ότι δεν ταξίδεψα περισσότερο όταν ήμουνα νεότερη. Που δεν επέμεινα να θεραπεύσω τον Άλαν όταν άρχισε να έχει καρδιακά προβλήματα. Που δεν μπόρεσα να πλησιάσω τον Μπρεντ για να καταλάβω τι χρειαζόταν. Τι γίνεται με τη μετακόμιση? Όχι. Κούνησα το κεφάλι. Δεν το μετανιώνω καθόλου. Ήταν το σωστό. Ίσως το καλύτερο που έκανα εδώ και χρόνια. Γιατί? Η Λεβένια πλησίασε ενδιαφερόμενη. Επειδή για πρώτη φορά στη ζωή μου έκανα αυτό που ήθελα. Όχι αυτό που περίμεναν οι άλλοι από μένα. Δεν προσπάθησα να γίνω καλή μητέρα, καλή σύζυγος, καλή εργαζόμενη. Απλά έκανα αυτό που θεωρούσα σωστό για μένα. Η Λεβένια χαμογέλασε. «Ξέρεις, όταν μου τηλεφώνησες και μου είπες για τη συζήτηση με τον Μπρεντ, αρχικά ήθελα να σου προτείνω να έρθεις να μείνεις μαζί μου στην καλύβα μου στο Green Bay, αλλά μετά συνειδητοποίησα ότι αυτό δεν θα έλυνε το πρόβλημα. Αγαπάς αυτό το σπίτι, κάθε σανίδα, κάθε γωνιά του. Είναι μέρος σου και μέρος του Άλαν», πρόσθεσα. Μερικές φορές νομίζω ότι η παρουσία του είναι ακόμα εδώ, μέσα σε αυτούς τους τοίχους, και ότι θα ενέκρινε αυτό που κάναμε. Είμαι σίγουρη ότι θα το έκανε. Η Λεβένια μου έσφιξε το χέρι. Σε αγαπούσε και ήθελε να είσαι ευτυχισμένη. Είσαι ευτυχισμένος τώρα. Την κοίταξα στο νεανικό ανοιχτό πρόσωπό της, τις φακίδες, τα φωτεινά μάτια που αντανακλούσαν το φως της φωτιάς στους τοίχους του σπιτιού μας, που μετακινούνταν από μέρος σε μέρος, αλλά διατηρούσε την ψυχή του. Η χιονοθύελα έξω από το παράθυρο, που δεν είναι μεγάλο πρόβλημα όταν είσαι ζεστός και ασφαλής. «Ναι», απάντησα. «Είμαι ευτυχισμένος τώρα». Η άνοιξη ήρθε νωρίς και βίαια. Το χιόνι έλειωσε γρήγορα, μετατρέποντας τα μονοπάτια γύρω από το σπίτι σε μικρά ριάκια. Ο πάγος στη λίμνη έσπαγε και απομακρυνόταν από την ακτή, αποκαλύπτοντας μια λωρίδα σκοτεινού νερού που γινόταν κάθε μέρα πιο φαρδιά. Τα πουλιά επέστρεφαν από τον νότο, γεμίζοντας τον αέρα με κελαηδίσματα και ομοφωνίες. Η Λεβένια και εγώ αρχίσαμε να δουλεύουμε στον κήπο μόλις το έδαφος ζεστάθηκε αρκετά. Μεταφυτεύσαμε πολυετή φυτά που είχαμε φέρει από το παλιό μας σπίτι, φυτέψαμε νέα λουλούδια και σχεδιάσαμε παρτέρια για λαχανικά. Η δουλειά ήταν ευχάριστη. Η γη μύριζε φρεσκάδα και υπόσχεση για νέα ζωή. Μία τέτοια μέρα, καθώς φυτεύαμε ήριδες κατά μήκος του μονοπατιού προς τη μαρίνα, ένα αυτοκίνητο σταμάτησε δίπλα μας. Ένα άγνωστο αυτοκίνητο με πινακίδα του Μιλγουόκι σταμάτησε στην πύλη και ένας μεσήλικας άνδρας με αυστηρό κοστούμι βγήκε έξω. «Κυρία Χάουαρντ», ρώτησε πλησιάζοντας. «Τζούντιθ Χάουαρντ». «Ναι, εγώ είμαι». Σηκώθηκα όρθια, τεινάζοντας το χώμα από τα χέρια μου. «Ονομάζομαι Πάτρικ Ντόνοβαν και είμαι ο δικηγόρος του γιού σας, Μπρεντ Χάουαρντ». Μου έτεινε το χέρι για να μου δώσει χειραψία. Σφίχτηκα. Ο Μπρεντ αποφάσισε τελικά να κάνει μήνυση. «Τι μπορώ να κάνω για σας, κύριε Ντόνοβαν?» «Ήρθα να σας δώσω κάποια έγγραφα». Έβγαλε ένα φάκελο από τη δερμάτινη τσάντα του. «Αφορούν την κληρονομιά του γιού σας». «Κληρονομιά?» Δεν κατάλαβα. «Μπρεντ, του συνέβη κάτι?» «Όχι, τίποτα τέτοιο», με διαβεβαίωσε βιαστικά ο δικηγόρος. «Ο κύριος Χάουαρντ είναι ζωντανός και υγιής και ζει στο Σαν Φρανσίσκο. Δεν είναι αυτό το θέμα. Μου έδωσε εντολή να σας παραδώσω αυτά τα έγγραφα προσωπικά. Πήρα το φάκελο και τον άνοιξα.
Μέσα υπήρχαν διάφορα επίσημα έγγραφα και ένας σφραγισμένος φάκελος. Είναι μια πράξη δωρεάς για ένα κομμάτι γης που σας ανήκε στις όχθες της λίμνης Μίσιγκαν, εξήγησε ο Ντόνοβαν. Ο κύριο Χάουαρντ σας δίνει την πλήρη κυριότητα του χωρίς όρους ή επιβαρύνσεις. Μα γιατί? Δεν μπορούσα να πιστέψω στα αυτιά μου. Νομίζω ότι θα βρείτε την απάντηση σε αυτή την ερώτηση μέσα στο φάκελο. Ο δικηγόρος χαμογέλασε ευγενικά. Ο κύριο Χάουαρντ μου ζήτησε να σας τον δώσω μαζί με τα έγγραφα. Τώρα, αν δεν σας πειράζει, χρειάζομαι τις υπογραφές σας σε μερικές σελίδες. Σοκαρισμένη υπέγραψα τα έγγραφα όπου μου έδειξε ο Ντόνοβαν. Η Λεβένια στεκόταν δίπλα μου, εξίσου έκπληκτη με μένα. Όταν ο δικηγόρος έφυγε, καθίσαμε σε ένα παγκάκι έξω από το σπίτι και άνοιξα τον φάκελο. Μέσα υπήρχε ένα γράμμα γραμμένο με το γνωστό γραφικό χαρακτήρα του Μπρεντ. «Μαμά, σκέφτηκα πολύ πριν γράψω αυτό το γράμμα. Η περηφάνεια μου με εμπόδιζε να παραδεχτώ ότι έκανα λάθος, αλλά ο χρόνος και η απόσταση μου έδωσαν μια διαφορετική προοπτική. Έκανα λάθος που προσπάθησα να σου πάρω την καλύβα. Έκανα λάθος όταν είπα ότι ανήκε στην οικογένεια χωρίς να συνειδητοποιήσω ότι για σένα η οικογένεια δεν είναι μόνο εγώ και τα παιδιά μου, αλλά και η μνήμη του πατέρα σου και της Λεβένια και όλων όσων αγαπάς. Δεν ζητάω συγχώρεση γιατί ξέρω ότι δεν την αξίζω, αλλά θέλω να ξέρεις ότι συνειδητοποίησα το λάθος μου. Το οικόπεδο που σου επιστρέφω είναι ένα μικρό μέρος από αυτά που σου χρωστάω για όλα τα χρόνια της φροντίδας και της αγάπης σου, που δεν ήξερα να εκτιμήσω. Η Τρίνιτι, τα παιδιά και εγώ ξεκινήσαμε μια νέα ζωή στην Καλιφόρνια. Ίσως κάποια μέρα βρω τη δύναμη να σου τηλεφωνήσω. Αλλά αυτή τη στιγμή θέλω μόνο να είσαι ευτυχισμένος στο σπίτι σου, όπου κι αν είναι αυτό. Ο γιος σου Μπρεντ. Ξαναδιάβασα το γράμμα αρκετές φορές χωρίς να πιστεύω στα μάτια μου. Ήταν τόσο διαφορετικό από τον Μπρεντ που ήξερα. Περήφανος, πεισματάρης, που δεν παραδεχόταν ποτέ τα λάθη του. «Απίστευτο», ψιθύρισε η Λεβένια, διαβάζοντας το γράμμα από πάνω από τον ώμο μου. Είχε πραγματικά συνειδητοποιήσει ότι είχε κάνει λάθος. Έτσι φαίνεται. Διπλώσαμε το γράμμα και το βάλαμε πίσω στο φάκελο. Ξέρεις ποιο είναι το πιο εκπληκτικό? Δεν νιώθω πια μνησικακία, μόνο ανακούφιση. Τι θα κάνεις με την ιδιοκτησία? Ρώτησε η Λεβένια. Θα την πουλήσω. Αναρωτήθηκα κοιτάζοντας τη λίμνη που λάμπει στο ανοιξιάτικο φως του ήλιου. Δεν ξέρω. Ίσως να την κρατήσω σε περίπτωση που ο Μπρεντ θελήσει να φέρει τα παιδιά στη λίμνη κάποια μέρα. Ο Χάντζον και οι Όντρεϊ πρέπει να γνωρίζουν τις ρίζες τους. Εξακολουθείς να ελπίζεις σε μια συμφιλίωση. Δεν υπήρχε καμία κριτική στη φωνή της Λεβένια, μόνο περιέργεια. Δεν ξέρω αν θα το αποκαλούσα ελπίδα, απάντησα. Είναι περισσότερο σαν να αφήνω την πόρτα ανοιχτή, αλλά δεν περιμένω πια σε αυτή την πόρτα. Καταλαβαίνεις? Η Λεβένια κούνησε το κεφάλι και έβαλε το χέρι της γύρω από τους ώμους μου. Καταλαβαίνω και χαίρομαι για σένα, θεία Τζούντιθ. Σου αξίζει αυτό το κομμάτι. Επιστρέψαμε στη δουλειά στον κήπο, συζητώντας για τα λουλούδια που θα φυτέψουμε κατά μήκος του νέου μονοπατιού που σχεδιάζουμε να φτιάξουμε προς την ακτή. Η ζωή συνέχιζε, γεμάτη μικρές χαρές και μεγάλες ελπίδες, και το σπίτι στεκόταν πάνω σε νέα θεμέλια, γερό και άνετο, έτοιμο για νέες ιστορίες που θα ξεδιπλώνονταν κάτω από τη στέγη του. Μετακόμισε από μέρος σε μέρος, αλλά παρέμεινε το ίδιο. Ένα καταφύγιο, μία αποθήκη αναμνήσεων, ένα μέρος όπου μπορείς να είσαι ο εαυτός σου. Το βράδυ της ίδιας μέρας ξέσπασε μία βίαιη καταιγίδα, η πρώτη της χρονιάς. Ο άνεμος έσκυψε τα δέντρα, η βροχή χτυπούσε στο στέγαστρο και οι αστραπές έκοβαν τον ουρανό πάνω από τη λίμνη. Η Λεβένια και εγώ καθίσαμε δίπλα στο τζάκι, ακούγοντας τον θόρυβο των στοιχείων της φύσης έξω από τα παράθυρα. «Αναρωτιέμαι τι απέγινε η καλύβα που έχτισαν τα αγόρια του Εντ», είπε σκεπτικά η Λεβένια. «Αντέχει την καταιγίδα?» Αμφιβάλλω, χαμογέλασα, θυμούμενος τους στραβούς τοίχους και τη διαρρέουσα στέγη. Την είχαν χτίσει έτσι ώστε ο πρώτος δυνατός άνεμος να την κάνει κομμάτια.
«Ελπίζω ο κατασκευαστής που αγόρασε το οικόπεδο να την έχει ήδη γκρεμίσει», γέλασε η Λεβένια. «Αλλιώς οι νέοι ιδιοκτήτες θα έρθουν και θα βρουν ερείπια που θα διεκδικούν να είναι σπίτι». «Θα ήταν αστείο», συμφώνησα. «Δεν νομίζω όμως ότι έχει μείνει τίποτα από αυτήν. Ο καιρός, όπως σήμερα, θα τελείωνε τη δουλειά». Και σαν να ήθελε να αποδείξει το επιχείρημά μου, μία ιδιαίτερα δυνατή ρηπή ανέμου μπήκε από τα παράθυρα, κάνοντας τα κουφώματα να τρέμουν. Αλλά μέσα ήταν ζεστά και άνετα. Το σπίτι μας μετακόμιζε από τόπο σε τόπο, αλλά διατηρώντας την ψυχή του, μας προστάτευε από την καταιγίδα. Έσκυψα πίσω στην καρέκλα μου, απολαμβάνοντας τη στιγμή. Η ζωή είχε πάρει μια απροσδόκητη τροπή, αλλά με είχε φέρει ακριβώς εκεί που έπρεπε να είμαι, δίπλα σε έναν άντρα που με νοιαζόταν πραγματικά, σε ένα σπίτι που περιείχε τόσες πολύτιμες αναμνήσεις και μια αίσθηση εσωτερικής ελευθερίας που δεν είχα νιώσει εδώ και χρόνια. Η καταιγίδα συνεχίστηκε όλη τη νύχτα, αλλά το πρωί είχε κοπάσει. Βγήκαμε στη βεράντα αναπνέοντας τον καθαρό αέρα που μύριζε υγρή γη και μπουμπούκια. Η λίμνη ήταν ταραγμένη, τα κύματα χτυπούσαν θορυβωδώς στην ακτή, αλλά ο ουρανός καθαριζόταν υποσχόμενος μία ηλιόλουστη μέρα. «Πιστεύεις?» ρώτησε η Λεβένια. «Μπορούμε να δουλέψουμε στον κήπο σήμερα ή είναι ακόμα πολύ υγρό?» «Νομίζω ότι θα έχει στεγνώσει μέχρι το μεσημέρι», απάντησα. «Εν τω μεταξύ, ας φάμε πρωινό και ας σχεδιάσουμε τη μέρα μας». Επιστρέψαμε στο σπίτι, στη ζεστασιά και την άνεση των νέων παλιών τοίχων μας, έτοιμοι για μια νέα μέρα και τις νέες ευκαιρίες που θα μας έφερνε.